Εδώ είμαστε, καλησπέρα σας, Λίμπερο 107,4. All about Arizona Air, ξεκινάμε, θα πάμε παρέα μέχρι και τις 6.30. Χρήσανθος Τσαλτίδης, Νίκος Παπαδόπουλος στα μικρόφωνα της εκπομπής. Πέμπτη σήμερα, 17 του Οκτώβρη, στην πρώτη τελευταία εκπομπή για αυτή την γεμάτη εβδομάδα. Όπως ξεκίνησε και όπως εξελίσσεται ένα βακορέφι. Η εβδομάδα είναι άδεια, ρε φίλε. Γεμάτη θα είναι... τελειώσει γεμάτη. Είναι γεμάτη γιατί έχει νέο προπονητή. Συνήθως ότι τελειώνει είναι γεμάτο, ναι. Επειδή έχει ένα νέο προπονητή. Εντάξει, και. Α, ναι, έχει δίκιο. Δημιουργεί ένα ενδιαφέρον, είναι το πρόσωπο των ημερών. Υπάρχει βέβαια και κορύφωση μέσα από τον Κύριακο. Πολλά υπονοούμενα. Δεν είναι υπονοούμενα. Απλά εσύ έχει πολύ πονηρό μυαλό, θα το χαρακτήριζα. Ναι. Υπάρχει λοιπόν η κορύφωση την Κυριακή με το παιχνίδι κόντρα στην Ξάνθη. Μην κάνει ήχου, το κάνει χειρότερο. Ναι. Λοιπόν. Ή καλύτερο. Σωστό. Υπάρχει φυσικά και το μπασκετικό παιχνίδι το Σάββατο, αλλά το μάτι τη Κυριακή είναι αυτό που συγκεντρώνει και το μεγαλύτερο ενδιαφέρον, είναι φυσιολογικό. Ο ποδοσφαιρικό Άρης επιστρέφει. Θα μιλήσουμε για τον ποδοσφαιρικό Άρη και σήμερα. Θα μιλήσουμε και για τον μπασκετικό. 5 εισιτήρια δίνουμε για τον μπασκετικό Άρη, παιδιά, μέχρι τι 6.30. Άρης Ιωνικός στι 4 παρατέταρτο στο Νικ Γκάλης Χολ. Γράφετε FM, αφήνετε κενό, γράφετε όνομα τεπώνυμό σας και το στέλνετε στο 54526 προκειμένου να μπείτε στην κλήρωση που θα πραγματοποιήσουμε λίγο πριν τις 6.30, δηλαδή λίγο πριν το φινάλι της εκπομπής, και να διεκδικήσετε έτσι ένα εισιτήριο για το πολύ σημαντικό μάτς του Σαββάτου με τον Ιωνικό στο Παλέ, σε ένα μάτς όπου η ομάδα χρειάζεται τη δική σας στήριξη και εμείς σας δίνουμε την ευκαιρία να πάτε δωρεάν στο συγκεκριμένο μάτς, αρκεί να στείλετε το ονοματεπώνυμό σας μέχρι και τις 6.30 για να διεκδικήσετε ένα από τα 5 εισιτήρια που θα δώσουμε ως All About Arizona Air. Οι φίλοι που στείλατε χθες, απλά επειδή είχαμε ένα τεχνικό ζήτημα με το δίκτυο, κερδίσατε τα εισιτήριά σας. Νομίζω ότι ενημερωθήκατε κιόλας από την Μαριλίζ σχετικά. Οι νικητές του χθεσινού διαγωνισμού που πραγματοποιήσαμε. Λοιπόν, τι μας έχει στείλει ο Ντόνις ο Γκάτζιος? Έναρξη συνεργασίας. Δεν κάνουμε διαφήμιση κανένα. Λοιπόν, άμα θέλω να πληρώσω να διαφημιστούν. Εξαρτάται, μπορεί να είναι φίλος μας. Άλλο αυτό. Να το δω εγώ δηλαδή. Να το δεις εσύ. Σωστά. Που έχεις και το, κριτήριο FM. Και ενώ τα μηνύματα στο 54526, αν δεν θέλετε να δηλώσετε συμμετοχή στο διαγωνισμό και γενικά θέλετε να επικοινωνήσετε με την εκπομπή, πρέπει να δούμε, φίλε, πότε θα ανοίγουν γραμμές, επειδή έχει μειωθεί πλέον η ώρα της εκπομπής. Αν θα το κάνουμε ενδεχομένως λίγο νωρίτερα, να δίνουμε λίγο το βήμα στον κόσμο. Αν και με τις μέρες σας είστε κι εσείς, άλλες φορές έχετε διάθεση, άλλες δεν έχετε. Συνήθως όταν κερδίζει η ομάδα δεν έχετε διάθεση να τοποθετηθείτε. Όταν χάνει η ομάδα ή βγάζει μια ισοπαλία που δεν είναι καλή, τότε είναι αλήθεια ότι σε συγκεκριμένους, για να μην σε τσουβαλιάζω όλους κιόλας, έχετε περισσότερη διάθεση να σχολιάσετε. Οι γνωστοί προπονητές κερκίδας, αυτά είναι γνωστά. Θα μας πει ο Χρήσανθος, εδώ πέρα έχει όλο το ρεπορτάζ για την επίσημη απαγόρευση της μετακίνησης των φίλων του Άρη στην Ξάνθη την ερχόμενη Κυριακή. Εγώ βλέπω στο ίντερνετ να κυκλοφορούν διάφορα προσκλητήρια είτε για γάμους είτε για βαφτίσεις στην Ξάνθη, είναι η αλήθεια, την ερχόμενη Κυριακή. Κάποιοι μάλιστα φτιάξαν πολύ ωραία κιόλας, έτσι ρε παιδί μου, με διακοσμημένα, σας περιμένουμε και το ένα και το άλλο. Απλά γενικότερα και κάποιος που θα θέλει να πάει την Κυριακή στην Ξάνθη που δεν είναι φίλος του Άρη, αλλά έχει πινακίδα Θεσσαλονίκης, νομίζω ότι θα έχει θεματάκι, γιατί τα μπλόκα θα είναι αρκετά έτσι όπως. Εγώ έχω πολυτέκνων. Έγινε κατάσταση. Τι εννοείς? Δεν φαίνονται, εύσιλον είναι οι πινακίδες μου. Σωστό, σωστό. Σε όλη την Ελλάδα εύσιλον είναι. Πολύ καλό αυτό. Ναι. Αλλά δεν θα πάω με το αμάξι μου. Επίσης αυτές τις αποστολές πας με άλλες πινακίδες. Εκεί που πας, όταν παρκάρεις, βγάζεις πινακίδες. Και αυτό γίνεται. Και αυτό γίνεται και αυτό έχει γίνει κιόλας. Δεν το έχουμε κάνει εμείς. Η αλήθεια είναι, δεν χρειάζεται και το κάνουμε ποτέ. Αλλά εντάξει, μες στο λεσαλέρι, χρήσατε τώρα τι αγχώνεσαι για το. Για το αυτοκίνητο. Τώρα αφού εκεί πέρα ο κύριος Πανόπουλος την έχει ακόμα την Ξάνθη. Ποιος την έχει, δεν ξέρω. Αφού. Έπιασε ένα. Είδα μια κωμωδία στην τηλεόραση. Έψαχνα περιέργεια χθες. Υπάρχει μια νέα εταιρεία. Την ανακοίνωση της ΕΑ το Μάρτιο. Μια ΙΚΕ. Ναι. Την είδες, πώς τη λένε. In Sports, πώς λέγεται. Που ήταν πέρυσι το Μάρτιο που έγινε ο μεταβίβαση. Που είναι πάλι συμφερόντο του κύριου Πανόπουλου και ενός ακόμα μου διαφεύγει το επίθετό του αυτή τη στιγμή. Γιατί το συζητούσαμε ένα φίλο και είπαμε να το ψάξουμε. Τώρα βέβαια έκτοτε σε συγκεκριμένη εταιρεία δεν ξέρω τι έχει γίνει, η αλήθεια. Εντάξει, εμάς δεν μας ενδιαφέρουν η μετοχική σύνθεση της κάθε εταιρείας. Εμάς μας ενδιαφέρει ο Άρης να πάει την Κυριακή και να κάνει τη δουλειά του στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Μας ενδιαφέρει και η μετοχική σύνθεση της κάθε εταιρείας. Τι είμαστε από τους δω, που μετά από 400 χρόνια ο κύριος Πανόπουλος αποφάσισε μια άλλη εταιρεία του. Μια εταιρεία του άλλη. Δική του.
μια δική του άλλη εταιρεία του. Που την κλείσετε. Δική του εταιρεία να πάρει τις μετοχές, γιατί έφυγε η Viamar, κατάλαβες. Ναι. Γι' αυτό το λόγο και αυτό, ναι. Ναι. Αυτά. Νομίζω ότι πάλι στην εταιρεία που δημιουργήθηκε μετά και αυτός και ο συνέτερος στη Viamar είναι η βασική μέτοχη. Τώρα, αλλά μια άλλη εταιρεία του. Δεν μπόρεσα να καταλάβω ποτέ το λόγο, ενώ έχεις την ομάδα σε μια εταιρεία με έναν άλλο να κάνετε με τον άλλο μια άλλη εταιρεία και να μεταφέρετε εκεί τις μετοχές της ομάδας. Οκ, εντάξει, δικό τους θέμα είναι. Αυτοί ξέρουν καλύτερα, αυτοί συμβουλεύτηκαν τους συμβούλους τους καλύτερα και κάνανε τους αυτά, δικούς τους. Τους δικούς τους συμβούλους. Και κάνανε... Δεν πήγε κάποιας άλλης ομάδας ο σύμβουλος εκεί πέρα και τους είπε θα κάνετε αυτό και αυτό και αυτό. Ναι. Να ξέρουμε τι λέμε κυρίες και κύριοι. Τέλος πάντων, εντάξει. Οι δικοί τους οι σύμβουλοι και όχι κάποιας άλλης ομάδας έδωσαν τις συμβουλές. Ο Άρης γενικότερα πηγαίνει σε ένα γήπεδο όπου όχι μόνο πέρυσι, αρκετές φορές στο παρελθόν βρέθηκε σε πολύ κρίσιμο ή οριακό σημείο. Που καθόμουν λίγο και τα σκεφτόμουν αυτές το βράδυ. Δεν είναι δηλαδή μόνο το περσινό μάτς, το οποίο είναι αλήθεια ότι το συζητούν και μέσα στην ομάδα, κυρίως αυτοί που βρίσκονται στον Άρη από πέρυσι, ότι να όπως και πέρυσι να το κάνουμε έτσι και φέτος. Γίνεται δηλαδή η σύγκριση με το περσινό 0-1. Και όλοι με οδηγό εκείνο το 0-1 προσεγγίζουν, νομίζω. Και με, αυτό το, και με αυτός οδηγό το μάτς Κυριακής, προκειμένου να ξεκινήσουν πάλι την αγωνιστική τους αντεπίθεση, τον Ντεμαράζ, θα λέγαμε. Ντεμαράζ από την Ξάνθη. Και άλλες φορές, βέβαια, εκείνο το μάτς Κυπέλλου με τον Νέτο, που ο Άρης πάλι είχε βρεθεί στα, ναι, στα σκηνιά και ήταν σε δύσκολη, που έβρεχε ασταμάτητα. Και πέρυσι έβρεχε. Ελπίζω να μην βρέχει αυτή την Κυριακή. Τουλάχιστον να βρέχει μόνο νερό, τίποτα άλλο. Τι άλλο να βρέχει. Και φταίδες. Λοιπόν, εντάξει. Και με τον Μπενίσκο τότε, και τότε ήσουν πολύ στα σκηνιά, μετά από εκείνο το 1-2 στο Βικελίδης, μη τελικά Κυπέλλου τότε σεζόν 4-5 βέβαια, με το επικό του Γιώργου Χατζάρα, που είχε πάρει την πρόκριση, οπα. Και εκείνο το 0-0 τη σεζόν 12-13, που έμεινε στην κατηγορία τελευταία αγωνιστική. Και εντάξει, θα πέφτει έτσι κι αλλιώς. Και χωρίς να πατήσει σοβαρά. Οκ, ναι, γιατί αλλιώς δεν νομίζω να ασχολείται ο κύριος Μελισσανίδης. Ναι. Τι. Α, λοιπόν. Άρα λοιπόν, ο Άρης πάει σε ένα γήπεδο που τις περισσότερες φορές, ειδικά στην σύγχρονη εποχή του, έχει βρεθεί. Έχει δεχτεί όμως και σφαλιάρες εκεί, φίλε. Το 2-0 τη σεζόν που έπεσε, ναι. Έχει δεχτεί γενικότερα. Θυμάμαι με ένα γκολ του Λαμπριάκου, εκπληκτικό γκολ. Είχε βάλει ο Σταύρος. Σε εμάς βρήκε. Ναι. Ρε Σταύρο, δεν πειράζει. Επαγγελματίας. Ναι. Καλά, ποδοσφαιριστής ξανά ήταν τότε. Επαγγελματίας. Δεν έφυγε μόνος του από τον Άρη, κάποιος τον έδιωξε. Έτσι. Τότε από τον Άρη. Έτσι. Πριν πολλά χρόνια. Έτσι. Και πήγε στον Απόλλων Σμύρνης. Σαν άλλος Παυλίδης. Με κακό. Τα χαιρετίσματά μας, βεβαίως. Ο original Παυλίδης τώρα, όχι αυτός μας λένε. Τώρα. Άλλος έπρεπε να συνεχίσει και πέρα από αυτόν. Το παιδάκι από την Ολλανδία που παίζει τώρα και πέρα. Καλό το παιδάκι από την Ολλανδία. Καλό. Ο συγκεκριμένος. Και σαν λύκειο είναι κιόλας, νομίζω από εδώ. Το είχαμε το πρωί τον κύριο που τον ανέδειξε. Ποιον. Ποιο τον ανέδειξε. Ο πρώην ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ. Ποιος είναι αυτός? Παναγιώτης Κερμανίδης. Παναγιώτης Κερμανίδης, μάλιστα. Στη δική του ακαδημία ήταν. Μάλιστα. Αυτό το πράγμα δηλαδή που άρχισε και ο ΠΑΟΚ αφήνουν τα παιδιά των ακαδημίων εδώ γύρω να πηγαίνουν αλλού. Κάνει και πού θα πάνε τα παιδιά, δεν γίνεται να πάνε όλα στις ακαδημίες του ΠΑΟΚ και του Άρη. Πώς θα γίνει, ρε φίλε. Γιατί δεν έχουμε το μάτι εμείς να τους εντοπίσουμε και να τους έχουμε. Έχουμε. Δηλαδή. Γιατί τους έχουμε στον Κούι. Τους έχουμε στον Κούι, σωστά. Ένα πολύ καλό Τσαλτίδη λέγεται. Αυτό θα αφήσει εποχή. Αλήθεια λες. Λοιπόν, και φαντάζεσαι να παίξουν άλλη μια μπάλα. Δεν νομίζω ότι θα το αφήσουν το παιδί να παίξει τον Άρη μπάλα. Γιατί? Διότι θα υπάρχει πάντα ένας τοξικός βλάξ, ο οποίος επειδή δεν γουστάρει εμένα θα βρίζει το παιδί. Συνήθως υπάρχουν αυτοί, ξέρεις, που δεν υπολογίζουν τίποτα. Υπάρχουν βέβαια και άνθρωποι οι οποίοι σέβονται, να μην είμαστε μόνο αρνητικοί. Αλλά εγώ σου λέω ότι είναι ο καλύτερος παίκτης όλων των εποχών που έχει ο Άρης. Ο καλύτερος Έλληνας παίκτης. Ναι. Δεν θα είναι 10 στα Facebook τα λοιπά που θα λένε ότι παίζει λόγω του μπαμπά του. Καλά, μέχρι τότε μπορεί να βγει σύνταξη. Γι' αυτό θα τον πάω στην Μπαρτσελόνα. Όχι, τον έχει τον Άρη. Και στη σύνταξη θα έχω βγει.
Ναι. Στα επόμενα 10 χρόνια, τόσο όχι. Γρήγορα θα με ξαπαστρέψεις. Πόσο είναι ο Χριστάκος, ε? 7. 7 στα 10. Εντάξει, πες 21, 15 χρόνια. 15. Ξέρεις, είναι πιο ευαίσθητο στο 15. Και είναι πιο ευαίσθητο να στοχοποιούν κάποιοι παιδιά. Στα 20 του, εγώ σου λέω. 15 χρόνια θα είναι αρχηγός στην ΚΑΠΑ 15. Στα 20. Όπως είναι ένας γνωστός μου τώρα. Σε 13 χρόνια, ρε παιδί μου, εσύ πόσο θα είσαι, 40. 50. Στο άνθος ηλικίας μου. 54-55, πολύ πιο υψηλό. Α, δεν θα το λένε. Θα είμαι γενικός διευθυντής στον πολύ πιο υψηλό βαθμό από ότι. Μάλλον θα είμαι ιδιοκτήτης. Μπορεί ενδεχομένως. Οι φίλοι μου, οι Άραβες, ναι, που θα έρθουν να αγοράσουν την ομάδα, ναι, θα με βάλουν. Δηλαδή, σκέφτεσαι. Ποιο να έρθει ένα Άραβα και να με βάλει με ένα γενικό κουμανταδόρο. Εκείνοι που τρώγανε γύρους. Αυτοί. Αυτοί δεν τρώγανε, δεν ήταν Άραβες. Ναι. Είδες πως μπερδεύεις. Κοίταξε, πρόσεχε. Ναι, γι' αυτό. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Ναι. Δηλαδή, εσύ ήσουν τότε 5 χρόνων, 6, 7, πόσο ήσουν, 10. Άκουσα τη ιστορία. Τέλος πάντων, άκουσες μόνο την ιστορία, δεν την έζησες. Ναι. Έμεινε. Η λάσπη αυτή, ότι ναι, είναι οι Άραβες αυτοί που τρώγαν τους γύρους. Ποιος έτρωγε γύρο? Πρώτον, οι Άραβες δεν τρώνε γύρο. Εκτός αν είναι γιαλαντζί Άραβες. Μπορεί να ήταν όμως γιαλαντζί Άραβες. Θα μου πεις, μπορεί να τρώγε γύρο κοτόπουλο. Σωστό. Άρα και εσύ Άραβες. Ναι. Δεν ήταν Άραβας όμως αυτός. Ήταν ένας. Ήταν από Μουζαλιώτη μεριά. Μάλιστα. Ξέρεις ποιος είναι ο Μουζαλιώτης? Όχι. Είναι ένας κύριος που είχε βγει εδώ στον Γιώργο τον Ζαγόρα. Επικές εκπομπές έπαιρναν τον Γιώργο στα διαλύματα και έλεγε: το ρολόι μου, ξέρεις πόσο κάνει το ρολόι μου τώρα. Αχ, ποιος μου θυμίζεις τώρα. Ο οποίος βέβαια. Το λάσκαρι. Και αυτός έλεγε το ρολόι του. Λοιπόν, ο οποίος φυσικά πέρασε και από τη φυλακή στα Σίδερα κάποια στιγμή αργότερα. Άμα δεν κάνεις φυλακή, δεν. Ναι. Και μετά βγήκε, έλεγε λοιπόν για το ρολόι και βγαίνει μετά στο Ζαγόρα ένας άλλος τύπος και λέει: γεια σας, γεια σας. Είμαι, λέει, ο Κοσματοπόλης που του πούλησα το ρολόι και μου το χρωστάει όλο. Δυνατός. Ήταν πολύ ωραίο. Αυτά ξεπουλούσε τότε ο Ζαγόρας βέβαια. Ξεπούλημα κανονικό. Επικός. Επικός δηλαδή. Ήταν πάρα πολύ ωραίες αυτές οι εκπομπές, φίλε. Αυτοί λοιπόν ήταν δεν ήταν οι Άραβες. Για να ξέρεις εμείς που τα έχουμε ζήσει. Οι Άραβες ήταν μαζί με τους δύο Ισπανούς που είχαν έρθει. Ναι. Με τον έναν Άραβα συγκεκριμένο, ο οποίος ήταν όντως ναι, γόνος, ναι, όχι γόνος, απόγονος της αραβικής οικογένειας που δεν ξέρω εγώ και εγώ τι είχε. Στον Άρη όμως λεφτά δεν έφερε. Αλήθεια είναι αυτό. Τον συνάντησα εκεί και στα γραφεία της Παϊάρη στην Αιγαίου και κάποτε. Έκανα. Και ο άλλος, πώς το λέγανε, και εκείνος πρέπει να βάλει λεφτά, ο Μακδόναλντ, πώς λεγόταν. Αυτός είναι άλλη περίπτωση. Welcome Μακδόναλντ. Αυτός είναι άλλη περίπτωση. Τέλος πάντων, απλά λέω ότι πολλές φορές μπερδεύουμε χωρίς λόγο κάποια πράγματα ή μάλλον κάποιοι τα μπερδεύουν επίτηδες. Λοιπόν, άμα γίνει κάτι τέτοιο, φίλε, και έρθει ο Άραβας και μας βάλει εκεί. Μάλλον αν έρθει ο Άραβας. Θα προσφέρω μεγαλύτερη υπηρεσία στο σύλλογο. Θα πάρω τον ΠΑΟΚ. Πάρμε. Για να το ρίξει. Δεν σε αφήσουν. Τι? Δεν σε αφήσουν. Πού με βρουν? Δεν σε αφήσουν. Με τα οπλοπολιβόλα που θα έχω γύρω-γύρω. Παρόμοια ιστορία, γιατί τώρα μου το θύμισε. Ναι. Παρόμοια ιστορία θα έχω να λέω και εγώ πιστεύω μετά από 10-15 χρόνια εκείνο το περίφημο με την Τέξακο. Ωραία, φίλε. Άλλο αυτό. Ορίστε, πες την ιστορία. Την έχεις ζήσει εσύ τώρα. Γιατί ναι, το είχαμε βγάλει τότε στο Λαμπαουτάρι που. Η Τέξακο, λοιπόν, έρχεται ένας τύπος, την πλέω γρήγορα για να πεις εσύ το τελικό εκεί με το τηλέφωνο που έκανες. Ήταν τότε γάμα εθνική πρώτο ή δεύτερο καλοκαίρι. Τότε που ο καθένας έλεγε ό,τι ήθελε πριν πέσει είναι. Πριν πέσει. Στη Β' είναι ο Στεφανίδης και ψάχνουμε να βρούμε λύση. Ναι, και ο κάθε πιθανό. Και κάθε πιθανό και απίθανο πάει εκεί και λέει θέλω τον Άρη. Και πάει ένας κύριος, δεν θυμάμαι τώρα πώς τον λένε. Και λέει έχω εγώ και τα λοιπά, θα πάρω εγώ την ομάδα, δίνω τη λύση και τα λοιπά και έχω λέει και την Τέξακο, άμα τι είναι η Τέξακο, ούρε πετρέλαια και τα λοιπά, λεφτά και τα λοιπά, δεν πάρουν και τα λοιπά και δίνει και μία διεύθυνση. Σωστό, α και ο φίλος ο Μιχάλης η Βίτα, όχι ναι πριν πέσουμε στη γάμα. Ναι. Και δίνει μία διεύθυνση και τα λοιπά, είμαι εκεί αυτό στο London και... Πρόσεξ, δίνει διεύθυνση και δίνει και τηλέφωνο στον εραστέχνη. Και στον εραστέχνη τηλέφωνο επικοινωνίας της Τέξακο στο London. Ο δαιμόνιος Νίκος Παπαδόπουλος τότε βρίσκει το τηλέφωνο. Σε μικρότερη ηλικία βρίσκει το τηλέφωνο. Και παίρνει τηλέφωνο. Ήμουν πάνω, θυμάμαι κιόλα πάνω τα γραφεία. Τα ωραία, παλιά. Λοιπόν. Περίμενε. Κάνε εσύ. Ναι. Ο είσαι ο Νίκος Παπαδόπουλος, θα κάνω εγώ αυτό που έγινε από την άλλη μεριά. Δεν το κάνουμε έτσι. Δεν το κάνουμε έτσι. Θα βγει πολύ κακό. Όχι, πολύ καλό θα βγει. Θα κάτσει αφηγηθώ. Κάνε το στα ελληνικά. Δεν θα πέσω την ελληνικά αυτά που λέω. Να αφηγηθώ ακριβώς τι έγινε, μην το χαλάς. Πάρε τηλέφωνο σου λέω. Κάτσε. Hello. Και ήταν ένα μεσημέρι λοιπόν Σαββάτου θυμάμαι. Hello. Έλα, κάνω ρε φίλε. Hello. Yes, please. Hello. Hello. Έλα, μην το κάνεις έτσι τώρα κι εσύ. Μιλούσε έτσι ή δεν μιλούσε έτσι. Εντάξει, περίμενα, θα ακούσω πίσω ξένη φωνή. Το σηκώνω, λέω καλησπέρα και τα λοιπά. Λέω, είμαι ονομάζομαι Νίκος Παπαδόπουλος. Hello. Hello, ναι, και τα λοιπά. Ναι, hello. Λοιπόν, δημοσιογράφος, δεν μου είπε ονομαστά. Λέω δημοσιογράφος του Άρη, Θεσσαλονίκη και τα λοιπά. Του εξηγώ το story, παιδί μου. Ότι ο κύριος Τάδε
ναι. μια πρόταση και άφησε και το τηλέφωνο και τα λοιπά. Και γυρνάει ο τύπος αυτός, ο οποίος πρέπει να ήταν δηλαδή παλέμαχος ηθοποιός του Bollywood. Α, είμαι. Yes, ναι. We love Gandhi. Και μου λέει, και μου λέει. We love Bollywood. Λέει, δεν ξέρω τι λέτε, λέει, αλλά εδώ λένε βεζινάδικο. Here is a... Και μου λέει, τι... και του λέω, εγώ το μεταξύ παγώνω εκείνη τη στιγμή, λέω τώρα δεν γίνονται αυτά, λέω τον ζωτώ. Τέξακο ρε φίλε, βενζινάδικο. Ναι. Λέω, τι, λέω, βενζινάδικο, λέω, βενζινάδικο, μου λέει, ναι, βενζινάδικο, λέει, τι τέξακο. Gas station. Και μου λέει, τι ακριβώς λέει, δηλαδή, λέει, ξαναπέστα μου λέει λίγο, λέω, αυτό, αυτό και αυτό όχι λέει, εμείς δεν θέλουμε να πάρουμε τον Άρη, λέει, εγώ λέει, πάλι είμαι εδώ πέρα, βενζινάδικο, λέει. I'm employed. Τέξακο. Νόρις! Όλοι μαχμάτα Γκάντι! Ήταν λες και με χτύπησαν με πέτρα στο μέτωπο. You know, Σέρχιο Κόκε, played in India. Very good player. Σέρχιο, τι λες, εκείνη τη χρονιά πήγε. Τότε ήταν. Πριν. Την προηγούμενη χρονιά. Στην Αμερική πότε πήγε. Εκείνη. Την προηγούμενη, πριν δύο. Πήγε και στο Χιούστον. Εκείνη τη χρονιά πήγε ο Κόκε στην Ινδία. Μαζί με τον Κεφτέ. Very good. Very good. Σέρχιο, very good player, India! Είναι, είναι, είναι. Έλα, εντάξει, φτάνει, έκανε κοιλιά. Εντάξει, okay. Πήρε ο άλλος και βγήκε ο Ινδός. Ο Ινδός υπάλληλος. Ο Πακιστανός τι ήταν, τώρα βγήκε αυτός. Ρε φίλε, όμως να σου πω κάτι. Δεν είναι γίγαντας ο τύπος που έδωσε τηλέφωνο από Τέξακο στο Λονδίνο. Εκπληκτικό. Το βενζινάδικο. Ναι. Και άμα ήταν η έδρα εκεί. Ναι. Και η έδρα, άμα ήταν η έδρα. Δεν ξέρω τι να σου πω. Κώστα, Μάκη, Νίκο. Εκπληκτικά πράγματα. Τέλος πάντων, ωραίες ιστορίες, ταξίδια έτσι στο παρελθόν. Στον χρόνο. Κάποτε θα τα θυμόμαστε και ήδη τα θυμόμαστε και γελάμε κάτι τέτοιο. Έχεις ξεκινήσει και εσύ και λες, σκέψου πώς έχω εγώ. Καλά εσύ κι αν έχεις. Εμείς, Μιχάλη που ακούς, έχουμε και το Πετρογκάζι. Το Πετρογκάζι. Το Πετρογκάζι, τι είναι το Πετρογκάζι. Δεν μας το έχετε πει. Μια φορά που, είχαμε, που πέσαμε στο Σιδηρόκαστρο, νομίζω, πέσαμε, ο Μιχάλης, επειδή ακούει, μπορεί να με διορθώσει και τελειώνει το παιχνίδι του Άρης και κερδίζει τι κάνει. Και πήγανε μέσα από δυτήρα που το νερό, ρε παιδί μου, δεν είχε τώρα θερμοσύμφωνα και τέτοια. Και βγαίνει, και βγαίνει ο Βασίλης ο Ρώμας έξω και φωνάζει τον Γρηγόρη τον Κάκαλη που ήταν τότε γενικός αρχηγός. Σε καρδιτσιώτικα, Βασίλης, έτσι. Του λέει Γρηγόρη, αλλά στο Πετρογκάζι να κάνουμε μπάνιο. Αυτά είναι άλλα. Αυτά είναι από τις καταστάσεις λόγω της τρίτης εθνικής. Εκεί που φάγατε εκείνο το σάντουιτς που είναι τέσσερις φορές. Η γιγαντο σάντουιτς. Εσύ κολλάς με το φαγητό. Εκείνο το σάντουιτς έτρωγαν και τα τέσσερα παιδιά μου. Ο πεθερός μη πεθερά μου και η διπλανή. Τη σαντουιτσάρα εκείνη που έτρωγε. Εσύ το έφαγε. Τα... Όχι ο Μιχάλη. Με, τα... με αυτά, ρε παιδί, με τον Γιώργο, με τον Μιχάλη, ρε παιδί μου, και ήταν και άλλοι δύο. Και ο Σάμα, δεν είχε ο Σάμα μαζί. Ο Σάμα, ρε παιδί μου, α πούμε, λέγαμε, ρε παιδί μου, όταν τελείωσε όλη αυτή η περιπέτεια η άσχημη. Ναι. Να, γράψουμε... να την ξαναπάτε. Όχι. Λέγαμε, ρε φίλε, να γράψουμε ένα βιβλίο. Δηλαδή, άμα γράψουμε αυτά βιβλία βάλουμε... με τα άλλα. Να γράψουμε ένα βιβλίο για να τα θυμόμαστε για να μην τα ξαναζήσουμε. Γιατί αυτά δεν πρέπει να τα ξεχνά, για να τα αποφεύγει. Αυτά ήταν. Γιατί άμα τα ξεχάσει, πάλι εκεί μπορεί να στην επαρχία που ήταν πάρα πολύ διδακτική κτλ. Προσπαθούσατε, είναι κυριολεκτικά διασκεδάζατε τις εντυπώσεις στο συγκεκριμένο κομμάτι. Εγώ σου λέω τώρα για ιστορίες οι οποίες είναι ψεύτικες ή είναι, αφορούν άλλα πρόσωπα και μπαίνει η λάσπη από πάνω, τα καλύπτει και παρουσιάζονται αλλιώς με το πέρασμα των χρόνων. Και η αίσθηση που υπάρχει για αυτούς που δεν τα ζήσαν, όπως εσύ, δεν το ζήσες αυτό το συγκεκριμένο, γιατί τι πες. Οι Άραβες δεν το λες γιατί θες να παραπληροφορήσεις, δεν το λες γιατί. Έχεις κακή πρόθεση. Αυτό είχες ακούσει τότε, ή μάλλον πολύ αργότερα, γιατί ήσουν μικρός τότε, και αυτό αναπαράγεις. Αυτό όμως γίνεται και τώρα. Να ξέρεις ότι υπάρχουν άνθρωποι που σε 20 χρόνια θα μας μιλάνε για την εξυγίανση του ελληνικού ποδοσφαίρου. Που ήρθαν οι εξυγιαντές από τη Ρωσία και μαζί με τους εξυγιαντές, τους Αριανούς της Θεσσαλονίκης, το γραμμένο δηλαδή, φτιάξανε το ποδόσφαιρο και φέρανε πίσω τις Κυριακές μας. Αυτά θα λένε σε 20 χρόνια. Και ο Ντίτερ Χένες, Μιχάλη μου, Αυτός κολλητός του. Κολλητός του. Εσύ, εσύ πήγε στην Γερμανία. Κολλητός του. Γερμανία, αποστολή αυτή μέρα και δεν. Εσένα έστειλε να μην κάνει έτσι. Έλα λίγο στο γραφείο μου. Ε? Φεύγεις για Μόναχο. Λοιπόν, εμείς θα φύγουμε για τον break σιγά-σιγά και θα επιστρέψουμε σε λίγο με τη συνέχεια της εκπομπής. Μείνετε εδώ. Νίκος Ηλιάδης και Βασίλης Χαραλαμπίδης. Τι κάνανε τα παιδιά. Οι χθεσινοί νικητές, γιατί ρωτάει ένας φίλος. Α, ωραία. Έχω πάλι τα ονόματά τους. Λοιπόν, σου απάντησα. Τα έγραψε η Μαριλής. Τα έγραψε η Μαριλής, φαντάζομαι σε ενημέρωση κιόλας. Λοιπόν, Λίμπερο 107,4 όλα about Άρης on Air. Συνεχίζουμε εδώ πέρα. Χρήστον Τσαλτίδης, Νίκος Παπαδόπουλος. 5 εισιτήρια δίνουμε για το Άρης Ιωνικός μπασκετικό υπερθέαμα το Σάββατο στο Νίγκαλης Χολ. 4 παρατέταρτο. Γράφετε FM, αφήνετε κενό, το ονοματεπώνυμό σας και το στέλνετε στο 54526 με τον Τάλτον, το που λένε το Χρήστανθο στο μπασκετικό Άρη το φετινό. Ντροπή. Να παίζει κανονικά και σε αυτό το παιχνίδι. Το που λένε μου είναι ο Ντραγκίσεβιτς, γιατί παίζει σαν και εμένα.
Και το δεύτερο που λένε, ο παίκτης ο οποίος είναι πάρα πολύ καλός, πέρα από τον Μποχορίδη, τον οποίο διαχρονικά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, άσχετα αν κάποιοι τον ξεφωνίζεται, ναι, ναι. Είναι ο Μόρις από τους ξένους. Νασίφ. Νασίφ Μόρις. Νασίφ Μόρις, βεβαίως. Και σε αυτούν την υποδοχή εδώ ήμασταν. Ήσουν εκεί. Τι? Στο αεροδρόμιο. Με κακό μαλλί και τότε. Τι, με κανονικό μαλλί. Α, γιατί με το παιδί. Ωραίο παιδί και τέτοια. Μάλιστα. Όχι, εγώ είχα μαλλί. Α, και το Νασίφλιο. Νασίφ για αυτό το μαύρο, το. Ναι. Μωρό τσούκαλο. Απαγόρευση οργανωμένη. Με Πασχάλη του Ντούρι. Βεβαίως. Απαγόρευση οργανωμένη και μεμονωμένη μετακίνηση των φιλάθρων τη φιλοξενούμενη ομάδα ΠΑΕ Άρης, καθώς και την απαγόρευση διάθεση εισιτηρίων σε αυτού κατά διεξαγωγή του ποδοσφαιρικού αγώνα τη 7η αγωνιστική του πρωταθλήματος στη Super League, αγωνιστική περίοδου 19-20 μεταξύ των ομάδων ΠΑΕ Ξάνθη, ΠΑΕ Άρης, ο οποίος θα δεξαχθεί την Κυριακή 20 Δεκάτου του 19 και ώρα 5 στο γήπεδο Ξάνθη FC Αρίνα. Γιατί? Ο υφυπουργός αθλητισμού Λευτέρης Αυγενάκης. Γιατί? Επίσημη ανακοίνωση. Ωραία. Άρα περιμένω από τον κύριο Αυγενάκη, ναι, να κάνει το ίδιο και με τον ΠΑΟΚ. Είναι μια άλλη ομάδα εδώ στη Θεσσαλονίκη, αν δεν το ξέρει. Ναι, ναι. Και περιμένω, μάλιστα, καθημερινά τον στοχοποιεί ο Γιωργάκης Σαβίδης, τον κύριο Αυγενάκη. Καθημερινά υπάρχουν post, υποδείξεις, θεματάκια, θεματούδια κτλ. Περιμένω λοιπόν να κάνει το ίδιο. Όχι να φοβηθεί από το ξεφωνητό αυτό και επειδή ο μπαμπάς έχει κανάλια και όλα τα υπόλοιπα. Έτσι. Ναι. Άρα αφού συντρέχουν τέτοιοι λόγοι για τον Άρη, ναι, για το πολύ μεγάλο μέγεθος αυτό το οπαδικό και ομαδικό και όλα τα υπόλοιπα, το τεράστιο αυτό μέγεθος, συντρέχουν οι ίδιοι λόγοι φαντάζομαι. Ναι. Ή εμείς οι μικρούλιδες, οι μικροί, χωρίς λαό κτλ, είμαστε πιο μεγάλοι τελικά. Γιατί ένα από τα δύο θα σημαίνει. Περιμένουν λοιπόν να δω και τότε τι ακριβώς θα συμβεί, αν θα απαγορεύσει και τότε. Μάλιστα. Τέλος πάντων, ναι, αυτά είναι τα δεδομένα, αυτή είναι η ουσία, τι να κάνουμε. Καλά, το να κάνουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι έτσι όπως είναι οι νόμοι στην Ελλάδα. Ναι, με το μουστάκι το Καγκίσεβιτς, όχι τώρα το μουστάκι. Λέει ο Μιχάλης για σένα, με το μουστάκι, λέει, γιατί τώρα το πήρε. Χωρίς το μουστάκι. Χωρίς το μουστάκι. Με το μουστάκι. Και είναι τυχαίο, λέει, που σου άρεσε κάποιος με μουστάκι. Είναι γνωστό ότι όλοι με αυτόν μεγαλώσαμε. Και ο Μιχάλης και εγώ και όλοι. Εγώ όχι. Με ποιον μεγάλωσες? Εγώ μεγαλώνω μέσω εσύ. Με τον άλλο το μουστάκι. Μέσω εσύ. Το μπαμπά σου. Και εκείνος μουστάκι δεν είχε. Δεν είχε. Νομίζω ότι είχε ο μπαμπάς. Αλλά η νοοτροπία είναι η ίδια. Με σε τέτοιο. Αφού ήταν φίλοι. Αφού ήταν φίλοι. Είναι ακόμα. Εντάξει. Είναι από τα πι γι' αυτό. Δεν μαλώσανε ποτέ. Σωστό κι αυτό. Λοιπόν. Αυτά όσον αφορά το θέμα τη μετακίνηση. Τελείωσε, παιδιά. Αυτά είναι δεδομένα. Τι να κάνουμε. Χωρίς κόσμο θα είμαστε την Κυριακή. Όπως και να έχει, πρέπει και η ομάδα έστω και έτσι να πάρει την νίκη το κόντρα στην Ξάνθη και να ξεκινήσει έτσι σε μια τετράδα αγώνων που έχει μπροστά της να ρεφάρει λίγο, γιατί έχει μείνει αρκετά πίσω. Να δούμε, να, και με τον Ένινγκ σιγά σιγά τι θα αρχίσει να βγάζει μέσα στο γήπεδο και αν από το παιχνίδι της Κυριακής κατά πόσο βασικά θα βγουν μέσα στον αγωνιστικό χώρο κάποια πράγματα που ζητάει ο Γερμανός τεχνικός. Έτσι, μέχρι στιγμής τα όσα αναφέρει στις προπονήσεις είναι συγκεκριμένα και λίγα. Δεν τους φορτώνει με πάρα πολλές πληροφορίες. Για να δώσουμε και στον κόσμο να καταλάβει, ο Ένινγκ αυτό το οποίο κάνει στις προπονήσεις είναι να παίρνει καθαρά για αυτόν ένα δεκάλεπτο, είτε στο ξεκίνημα είτε λίγο πριν το φινάλε. Που δουλεύει μόνος του με τους παίκτες. Το υπόλοιπο το πρόγραμμα γίνεται τον Ντόλι Ντερζή. Πάντα βέβαια από το βλέμμα του Ένινγκ. Εντάξει, δεν είναι ότι κάνει τρεις προπόνηση και ο Ένινγκ φεύγει. Και του λέει του Ντερζή, κάντου εγώ πάω σπίτι. Συγγνώμη, αλλά όλοι οι προπονητές έτσι είναι. Εντάξει, όχι, να σου πω κάτι, διαφέρει. Άλλοι είναι, άλλοι δεν είναι. Οι ξένοι προπονητές έτσι είναι. Ποτέ ο ξένος προπονητής, εγώ τόσο και τόσο έχω ζήσει, κανένας δεν είχε. Δεν μιλάω για τις 10 μέρες της προετοιμασίας. Ναι. Έτσι, τις 15 μέρες αυτές. Στην καθημερινότητα της ομάδας όμως, ο ξένος προπονητής δεν συμμετέχει τόσο πολύ στην προπόνηση. Πρόσεξε. Δεν είναι τόσο συμμετοχικός. Βγάζει το πρόγραμμα της προπόνησης, το δίνει στο συνεργάτη του και ο συνεργάτης του κάνει την προπόνηση. Αυτός βλέπει. Εκεί είναι η λεπτομέρεια. Και κάνει κάποιες παρατηρήσεις. Ότι το πρόγραμμα αυτής της εβδομάδας το έχει βγάλει. Ποιος θα το βγάλει, ρε φίλε? Ο Ένινγκ θα το βγάλει. Αυτό σου λέω, ναι. Δεν θα το βγάλει ο Ένινγκ το πρόγραμμα. Είναι φυσιολογικό. Ο Ένινγκ ήρθε το Σάββατο. Hello, I'm Tollis. Hello, I'm Michael. Μη φωνάς και μιλάς αγγλικά. My name is Michael. Nice. Your name is Tollis. How are you, Tollis? This is Javier Matilla. Φωνάζω, δεν φωνάζω, ρε φίλε. Πας πολύ κοντά και μου πονάς τα αυτιά. Δεν πάω από καθόλου κοντά, είμαι στο σωστό τέτοιο. Θα τα πάω πιο κάτω, θα τα χαμηλώσω. Χαμηλώσω λίγο τα ακουστικά μου τουλάχιστον, γιατί. Α,
Άλλο αυτό, φίλε. Όχι άλλο αυτό, φίλε. Phones. Phones, όχι άλλο αυτό, φίλε. Αλλά δικά μου είναι αυτά. Ναι. Αυτά είναι τα δικά σου. Δεν κάνουμε εκπομπή στον ερωτικό. Εδώ. Να πηγαίνει μπροστά στο. Γιατί δεν κάνουμε εκπομπή στον ερωτικό. Γιατί δηλαδή λέγεται αυτό ερωτικό και δεν λεγόμαστε εμεί. Για να ψιθυρίζει. Γιατί λέγεται αυτό ερωτικό και όχι εμεί. Πε μα να καταλάβουμε, φίλε. Γιατί εμεί είμαστε δισογραφική εκπομπή. Ερωτική άρα. Τι ερωτική. Υπάρχει μεγαλύτερη άβλα από την είδηση. Δεν υπάρχει. Σκέψου. Σκέψου λίγο πώς νιώθεις κάθε φορά που βγάζεις μια είδηση. Άλλο το πώς νιώθουμε εμείς, αρχίστε, και άλλο το πώς νιώθει αυτός που ακούει. Καλά, εντάξει, το ίδιο συμβαίνει σε όλες τις περιπτώσεις αυτές, ναι, τις ανάλογες, να ξέρεις. Μάλιστα. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν ότι ο Μικαέλ είναι φυσιολογικό να μην ξέρει ακόμα καλά-καλά. Του παίκτε του ξέρει τώρα με τα μικρά του ονόματα. Πιστεύει ότι έχει μάθει τέσσερι μέρε που είναι εδώ. Εντάξει, του έβλεπε και πριν, ήξερε ότι αυτό είναι ο Ντάνιελ Σούντγκριν. Αυτό είναι ο Χαβιέ Ματίγια. Εντάξει. Αυτό είναι ο Μπράουνι Ντέγια. Ο Γιώργο Δελυζήσης, ήξερε. Ο Γιώργο Δελυζήσης. Για πε το. Άμα μιλήσω. Τεράστιο Δέλη. Τεράστιο. Παντελονάτο. Εγώ Δέλη θα βάζα την Κυριακή, να ξέρει. Με πα στην 11 τώρα. Σε πάω, ναι. Ναι. Στην ουσία, στο κομμάτι τη 11 από σήμερα μπήκανε στον Άρη. Αύριο είναι η καθοριστική προπόνηση. Στην ουσία είναι και τελευταία, γίνουν και τελικές δοκιμές. Εγώ θα επιμένω σε αυτό που λέγαμε και χθες το πρωί και με τον, και με τον Κώστα Δογκούση, ότι είναι πολύ πιθανό να μην υπάρξει ούτε μία αλλαγή. Και να είναι ακριβώς η ίδια 11 που είδαμε τον Ολυμπιακό. Και αν γίνει κάποια αλλαγή, που σου λέω, δεν το νομίζω, αλλά οκ. Okay, να είναι το πολύ μία. Και ενδεχομένως να είναι στην άμυνα. Αλλά είμαι περισσότερο. Και μετά θα λένε ο Τσαλτίδης τον, ναι, έβαλε και τέτοια. Πιστεύω ότι στο τέλος θα είναι η ίδια 11. Αλλά μετά και την αυριανή προπόνηση και αύριο που θα είναι και τελευταία κομπή της εβδομάδας, θα μπορέσουμε να μιλήσουμε πολύ μεγαλύτερη σιγουριά για το κομμάτι της 11. Μάλιστα. Τερματοφύλακες ποιος θα είναι? Ο Έμα. Τι γυρνάζει, ρε Χρήστα, αυτό μου έχει. Τσιλιγκύρι δεν έχω. Αυτή τη στιγμή ο Έμαν θεωρείται είναι καλύτερο στην Τσιλκύρη. Α. Ο Τσιλκύρης είχε άγχος μέσα στον εύωσμο να πω να λάρε σα και θες να τον βάλεις μέσα στην Ξάνθη. Γιατί είχε άγχος το παιδί? Γιατί ήταν η πρώτη συμμετοχή. Άρα τώρα θα είναι η δεύτερη. Α, και πλέον έφυγε το άγχος. Όλα απλά είναι. Δηλαδή λες και παίζουμε τέτοιο, λες και παίζουμε μάνατζερ. Φιλέ, ποδόσφαιρο παίζουνε. Παίζουνε ποδόσφαιρο. Ωραία, δεν είναι τόσο απλό, Χρήσανθε. Εμείς που είμαστε απ' έξω, το βλέπουμε πολύ απλά. Τι κάνουνε, μια μπάλα κλωτσάνε. Το ποδόσφαιρο δεν είναι έτσι. Το ποδόσφαιρο πλέον, ειδικά το σύγχρονο ποδόσφαιρο, έχει εξελιχθεί σε μια επιστήμη. Ναι. Εντάξει, δεν είναι δεκαετία 70 που παίζαμε. Δεν παίζαμε. Παίζαμε σε πολύ άλλες, κάτω από πολύ διαφορετικές συνθήκες. Και ένα άλλο ποδόσφαιρο τότε. Πλέον τα πράγματα είναι διαφορετικά. Εντάξει, δηλαδή, εσύ τι θα έκανες, θα έβαζες τον Τζιλιγκύρη και την Κυριακή στην Ξάνθη, χωρίς, δεν θέλω να μειώσω το παιδί. Ναι. Εντάξει, ήσουν εσύ τώρα προπονητής στον Άρη. Χτύπα ξύλο, αλλά ήσουν. Εντάξει. Θα έβαζε τον Τζιλιγκύρη ή τον Έμαν? Τον Παρίσι. Νταγκ! Πάρε την κεφαλιά σου. Κάπα 19, δεν παίζει το παλικάρι. Έτσι τον λένε. Και αύριο υπογράφει παγκαιρματικό. Σοβαρά! Όχι. Αλλά. Πώς συνδέονται μερικά πράγματα. Ναι. Άρα λοιπόν θα είναι ο Έμαν. Εντάξει, και από εκεί πέρα τώρα να σου πω κάτι στην επίθεση, δεν υπάρχει λόγο να αλλάξει κάτι. Πιστεύω. Και με το Φατφατζή ήταν και σε καλή κατάσταση μετά και το μάτς με την Εθνική στο 10 λεπτά. Εντάξει, ο Ντιγκινί να είναι ο Ντιγκινί, ο Γκάμα να είναι ο Γκάμα και ο Ιντέγε να είναι ο Ιντέγε. Εντάξει. Αυτό σου λέει ότι αν υπάρξει μια αλλαγή που δεν νομίζω να είναι στην άμυνα. Αλλά πιστεύω στο τέλος θα είναι η ίδια 11. Και το είπε κιόλας και ο ίδιος ο Ένινγκ στην χθεσινή του τοποθέτηση ότι δεν θα πω στην Ξάνθη και θα αλλάξω 5 παίχτες. Εντάξει. Ακόμα είναι νωρίς. Θα δω, θα αξιολογήσει. Και τώρα τους βλέπει, το έχουμε πει, άλλο να το βλέπεις στο βίντεο και άλλο να το βλέπεις στις προπονήσεις καθημερινά. Γιατί η καθημερινότητα είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ομάδας και το μεγαλύτερο, γιατί εμείς βλέπουμε το παιχνίδι που είναι 90 λεπτά την Κυριακή. Σκεφτείτε όμως και όλη την υπόλοιπη εβδομάδα, στις προπονήσεις καθημερινά, η διαχείριση χαρακτήρων, όχι μόνο αγωνιστικών χαρακτηριστικών μέσα σε μια προπονήση. Απλά το θέμα τώρα για τον Ένινγκ αυτή τη στιγμή είναι. Επειδή είναι ένας άνθρωπος που φάνηκε και χθες ότι είναι πολύ αφοσιωμένος στη φιλοσοφία του, όχι όπως ο Ερέρα βέβαια που ήταν απόλυτος, λέει: δεν με νοιάζει τι παίζουν οι άλλοι, εγώ θα δω τι θα παίξω εγώ. Προσαρμόζεται στον αντίπαλο όταν χρειαστεί. Το θέμα είναι αυτή τη στιγμή ο Ένινγκ να βρει την ισορροπία ανάμεσα στη φιλοσοφία που έχει και στην ανάγκη για αποτελέσματα. Γιατί νομίζω ότι, και το ξέρει και ο ίδιος, ότι σε αυτή τη φάση και τα δύο δεν μπορεί να τα έχει. Γι' αυτό κιόλας και αυτές τις πρώτες μέρες και επειδή είναι αναγνωριστικές, αλλά και γι' αυτό το λόγο
Το πάει λαού-λαού, το πάει σιγά-σιγά. Ναι. Τους περνάει λίγα-λίγα πράγματα. Δηλαδή τους βάζει λίγο να παίζουν κάποια παιχνιδάκια, το σταματάει, λέει: εσύ, τάδε, θέλω να κάνεις αυτό, δεν θέλω να πηγαίνει εκεί η μπάλα, θέλω να πηγαίνει εκεί. Εντάξει, τέτοιες μικρές-μικρές επισημάνσεις που όσο περνούν οι μέρες θα γίνονται όλο και περισσότερες. Ναι. Και κυρίως όταν θα αυξήσει το κομμάτι της τακτικής με το οποίο ασχολείται ο ίδιος η προπόνηση και όχι ο Τερζής. Μάλιστα. Ωραία, άρα. Παρατηρεί κατά κάποιο τρόπο αυτή τη στιγμή. Ένας απλός παρατηρητής, θα λέγαμε. Αυτό είναι ο Σύριγος. Αυτό. Δεν είναι απλός παρατηρητής όμως. Ναι, εντάξει. Εγώ το ήθελα να κάνω και με διαφήμιση στην εκπομπή του Σαββατοκύριακου. Καλά έκανες. Ναι. Λοιπόν, γιατί με τον κύριο Γιώργο μεγαλώσαμε ραδιοφωνικά. Όπα, να τα. Ναι, φυλακούγαμε. Άλλη μία έδωσα με τον Πετρουλάκη και άλλη με τον Σύριγο. Τριτσέτερ, τριτσέτερ, τριτσέτερ. Έτσι έλεγε τα παιδιά. Τι έλεγε. Ο Μιχάλης που ακούει δεν καταλαβαίνει, δεν εννοώ. Πώς τσέτερι. Πετσέτερ, τριτσέτερ, τριτσέτερ. Ήταν τέτοιο αριθμό για τα μηνύματα, αλλά τώρα δεν θυμάμαι ακριβώ. Α, τα έλεγε στα. Ναι. Αυτό που ήταν δίπλα του είδε τι έγινε. Έγινε βουλευτή. Σωστό. Λοιπόν. Άρα ξεκινάω Σαββατοκύριακο. Μίλησε με Σάβα και τα λοιπά. Λίγο. Ναι. Πρέπει να πάρει Σάβα τηλέφωνο. Ναι. Να μιλήσει. Μετά να πει ότι δεν τα εννοούσε. Ναι. Και μετά να γίνει βουλευτή. Ο λαό του Ολυμπιακού τον έβγαλε δηλαδή. Μάλιστα. Τι. Μάλιστα. Α. Έτσι λε εσύ. Όχι. Είναι κάτι τελείω διαφορετικό. Ναι. Είναι η απόδειξη ότι αν ασχοληθείς με κάτι και το πιστεύεις, μπορείς να το πετύχεις. Βεβαίως. Και ο κύριος Χίτας το πέτυχε. Εδώ ο κύριος Αποστόλης, πρόεδρος Βουλής, έγινε. Φίλος μου ο Απόστολος. Βεβαίως. Λοιπόν, πόσους ψήφους είχε, 300, 150. Κύριε φίλε, είναι πρόεδρος. Τα κερδίσματά μας στον αδελφό του. Ποιος είναι ο αδελφός του? Ο Μανώλης, έχουμε δουλέψει και μαζί. Σοβαρά. Σαν αγγελιοφόρο, βεβαίως. Να έχει συντάκτη. Α. Βεβαίως. Αργιανάκι. Άρα και εσύ να γίνεις τέτοιο. Αργιανάκι. Ο αδελφός. Ο Απόστολος είναι. Ο Απόστολος λόγω οικογένειας καταρχήν δεν μπορεί να είναι. Να έχεις πεθερό τον Τερζανίδη και να, ναι. Και να είσαι ναι, Άρης. Ναι, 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 ή ναι. Μπορεί να γίνει. Ο Μανώλης όπως είναι. Δηλαδή, εγώ πώς θα γλιτώσω. Εσύ άμα σου φέρει πάω. Εσύ έχεις τρεις κόρες τώρα. Θα δηλαδή, με στοχοποιήσουν. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να μισθώ. Θα στέλνουν επίτηδες παοξίδες γαμπρούς. Με τρεις κόρες δεν γίνεται. Θα δώσουν διαπιστευτήρια. Τι ομάδες αγόρι. Τι. Oh, I'm sorry. I'm sorry. Oh, την βρήκα να την πάρει ο Αριανός. Καλά, ρε Χρυσάντη. Ρε Χρυσάντη, πάω ξέφερε. Από όλου του άντρε έφερε αυτόν. Είναι δυνατόν, εντάξει, είναι εκπαιδευμένα τα παιδιά. Σου φέρει ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ. Τι? Να πρέπει να πηγαίνουν στο γήπεδο. Πάρε μεταγραφή. Να δω τον εγγονό. Πάρε μεταγραφή και έλα ξανά. Όταν τελειώσει με αυτού, μπορεί να ξαναέρθει. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Η ζωή τα φέρνει έτσι πάρα πολλές φορές που αυτό που φοβάσαι έρχεται στο κεφάλι σου, να ξέρεις. Πάντα, πάντα. Αυτό είναι άγραφος νόμος. Λοιπόν, εντάξει, για το αγωνιστικό, παιδιά, να βλέπετε κάθε μέρα, προσπαθούμε να σας δώσουμε λίγο-λίγο. Λίγο-λίγο. Από την παρουσία του Φένιξ προπονήσεις. Ναι, χωρίς να το ξέρω για να μην το βάλεις. Το ξέρω όμως. Τώρα που το είπες το βάλω. Ναι, δεν όχι, είχα σκοπό. Όχι. Ποιος το έλεγε? Όχι. Ποιος έλεγε το λίγο-λίγο? Το ξέρω, ρε, το ξέρω τραγούδι, το ξέρω. Αλλά μην το βάλεις τώρα. Δεν είναι όχι αυτό το τραγούδι. Τώρα που το είπες θα το βάλω. Όχι, δεν είχα σκοπό να το βάλω. Αν δεν βάλω το σε 6,5 μήνες. Δώσε το ρεπορτάζ. Δώσε, δεν έχω να πω τίποτα. Άμα το βάλεις δεν δίνω τίποτα. Μπορείς να... Δεν είναι η ώρα να τα βάλεις τα τραγούδια τώρα. Σε παρακαλώ δηλαδή. Πολεμάει, φίλε. Τι, έχουμε ένα ύφος σαν εκπομπή ενέργεια. Δηλαδή τι είναι αυτό το πράγμα. Εκτροχιαζόμαστε κάθε απόγευμα. Να μην λες εκφράσεις. Λίγο. Δηλαδή τι να κάνω, λίγο το ψάχνει, λίγο. Λίγο. Έλα, ρε Χρυσανθέ, λίγο, λίγο. Σε παρακαλώ. Ναι, κοντολάς δεν είναι. Όχι. Φίλιππος Νικολάου, τι είναι. Ποιο είναι αυτό, το πρώτο. Θα τα δούμε όλα δηλαδή. Όχι, ρε παιδιά, σας παρακαλώ. Και Σφακιανάκι. Αδαμαντίδης είναι, ναι. Ανοίξω γραμμές, θα σώσει την κατάσταση. Αδαμαντίδης, όχι, δεν ανοίγουμε γραμμές. Αδαμαντίδης είναι. Ας τα δω. Περίμενε. Δεν ακούει τίποτα. Ευτυχώς. Για κάποιο λόγο. Έχει αντιληφθεί ότι δεν ακούγεται τίποτα. Είναι πολύ χαμηλά. Πολύ χαμηλά ακούγεται από πίσω. Τη φέτα σήκωσε. Όχι, έχει θεματάκι. Είναι μάλιστα. Μετά τα αυτά. Μετά τα. Πώς τα λένε. Μετά τις. Πώς τα λένε, συνάδελφε. Μετά τις. Ρυθμίσεις θα λέγαμε. Τις, ναι, μετά τις επανεκκινήσεις. Είδες να το. Πάλι δεν ακούγεται. Γι' αυτό δεν ακούγεται και το. Messenger. Λοιπόν. Messenger, λοιπόν. Φώναξε τον συνάδελφο. Φώναξε. Φώναξε τον αρχίσω. Τζάμπα, χάσαμε το λίγο-λίγο. Είδες, δεν ακούγεται, αλλά φώναξε τον πύρο. Λοιπόν, θα πάω στο break για να σας βοηθήσω να τα ρυθμίσετε όλα. Πήγα να βάλω λίγο γρουσούς αυτός απέναντι. Πριν πάμε στο break, ναι. Να θυμίσουμε ότι μαζί μας είναι και σήμερα τα alter ego με κοστούμια
σακάκια που πήρε ο Χρύσανθος, παπούτσια που πήρε ο Χρύσανθος, κάλτσες που επίσης έχει, ναι. Ζώνες που δεν πήρε. Πήρα. Α, πήρες και ζώνες. Δύο ζωνάρες. Α, πήρε ζωνάρες, μάλιστα. Μία πέρσι, μία φέτος. Πού πήγες, Παύλο Μελά 36. Ευκαρπία πάω. Ευκαρπία πάση. Συνεννοούμε με τον Βαγγέλη, είναι εκεί ο Βαγγέλης. Βεβαίως. Η φίλη μου η Εύη, η Εφη. Το ίδιο είναι. Σε έψιλον και ήττα τελειώνει. Όχι. Ναι. Είναι άλλο το Εύη και άλλο το Εφη. Μάλιστα. Διαφορετικά. Η Εύη νομίζω. Μάλιστα. Δεν είμαι σίγουρος. Άρα ο Χρήστος πήγε 25 Μαρτίου 12 στην Κιτρινόμαυρη Ευκαρπία. Σωστά. Πασαλίδη 85 στην Καλαμαριά θα πάω εγώ. Και Παύλου Μελά 36 στο κέντρο της πόλης θα πάει ο Χρήστος Κιός, σαν γνήσιο παιδί του κέντρου και alterengofashion.gr. Επίσης μαζί μας Γιαννόπουλος. Παίρνετε το φορτηγό σας, το φορτηγάκι σας και το πάτσο 4ο χιλιόμετρο Εθνικής Οδού Θεσσαλονίκης Κατερίνης στο κεντρικό φανάρι πόντου στο Καλοχώρι για να αλλάξετε σούστες, αμορτσέρ, πέταλα, όλα στις καλύτερες σημαίες αγοράς που σας προσφέρει ο Γιαννόπουλος, τηλέφωνο 2310-751-933 και ευτίκας φυσικά, πλακάκια και είδη υγιεινής με νέες προσφορές, επιλεγμένα είδη για όλο το φθινόπωρο με προϊόντα τους μεγαλύτερους ισπανικούς, ιταλικούς οίκους και με δωρεάν μεταφορά στο χώρο σας από το ΦΤΙΚΑ. Απόλλωνος 37-39 κάτω Τούμπα, πάνω τον κήπο του Καλού, τηλέφωνο 2310-905-503. Πάμε στο break και επιστρέφουμε. Βλέπουμε γραμμές. Θα μας αναλύσει, όχι. Θα μας αναλύσει ο Νίκος στο μπασκετικό στερεώμα. Μας γνώσει τη στιγμή. Θα μας πει για τις πιθανότητες του Άρη να εντάξει άλλον παίκτη από τον Τάλτον. Φίλος ο Βασίλης μας λέει να κάνουμε και άλλες τέτοιες εκπομπές με ιστορίες όπως αυτή με το Βυζινάδικο ή τους τους λέει για να μαθαίνουμε λέει γιατί θα παραπάνω. Αλήθεια είναι αυτό. Ναι. Συχνά πυκνά το κάνουμε όταν μας δίνεται η αφορμή. Στην επόμενη διακοπή πρωταθλήματος πρέπει να το κάνουμε αυτό. Να θυμηθούμε και τότε να ανοίξουμε γραμμές εξ αρχής και να θυμηθείτε. Και κύριε με το γαλανό μπορούμε να φέρω κάποια στιγμή. Πλέον νομίζω ότι μπορώ να το κάνω. Ποιο? Με τις μπανάνες. Με τις μπανάνες. Μπανάνες, εντάξει, χαμηλώ. Δεν έχει μπανάνες. Μπανάνες δεν έχει, μπανάνες. Ποιο έρφυλε. Η μουσική είναι πολύ δυνατή. Όχι, με τη μουσική ο Γαλανός έχει μουσική. Όχι, αυτό που είσαι εσύ είναι πολύ δυνατά. Α. Γι' αυτό είναι λίγο πρέπει να το χαμηλώσει. Με ποιο? Που είχαμε πάει με τον Μιχάλη μέσα στο γραφείο του, γίνει την εκπληκτική ημέρα. Λοιπόν, θα δανειστούμε Σαρόπουλο. Ναι. Θα ζητήσουμε μια άδεια. Παύλος, Αδρώνης φίλος μου είναι. Ναι. Θα πάρω τον πόλο εγώ ένα, θα πω, θα έρθει μια εκπομπή φιλοξενούμε. Θα πούμε κιόλας που δουλεύει στο μετρό, θα κάνουμε και αβάντα. Ναι. Καλησπέρα. Και καλησπέρα. Θέλω να το κάνετε θεατρικό. Μέχρι και DVD το πουλάω μετά. Ήμασταν μέσα στο γραφείο εγώ, ο Μιχάλης, ο Γιώργος Ράλλος και ο Περικλής Τράγιος. Ναι. Α, έρχεται και μάλλη Περικλή. Ήταν και Περικλή. Έχω και Πέρι μαρτυρά. Βεβαίως. Τελειώσαμε. Βεβαίως. Θα φέρω Πέρι να το πει. Ναι. Ναι, χαιρετίσματα, έλα. Έτσι. Και ο Νίκος, α, το παιδί του Χρυσάκου. Μπαμπά! Εντάξει, θα γράψουμε βιβλίο. Με όλα αυτά. Τι γίνεται τώρα με τον μπάσκετ? Με τον μπάσκετ τι γίνεται? Ναι. Με τον μπάσκετ, φίλε, υπάρχει προετοιμασία για το, για το μάτι του Σαββάτου. Με τον Ιωνικό. Κόντρα στα δικά σου θέλω, θα πάμε με Τάλτον. Βγήκε το πρόγραμμα στην ένατη αγωνιστική. Ναι, για πες λίγο. Να το διαβάσουμε λίγο. Γιατί σήμερα ασχολούμαστε κυρίως με το ποδοσφαίρο, είναι η αλήθεια. Και έχει ενδιαφέρουσα ημερομηνία, είναι αλήθεια μπάλα. Μέσα στο επόμενο δίμηνο. Πέμπτη αγωνιστική Παναθηναϊκός Άρης. Σάββατο 26 του Αηδημήτρη, δηλαδή ανήμερα, στις 7 Κοσμοτέ Sport 4 HD Live. Έκτη αγωνιστική Άρης Κολοσσός Ρόδου. Σάββατο 2 Νοεμβρίου, 4 παρατέταρτο από την ΕΡΤ. 7η αγωνιστική Ήφαιστος Λίμνου Άρης, Σάββατο 16 Νοεμβρίου, 4 παρατέταρτο. 8η αγωνιστική Άρης Περιστέρη, Κυριακή 24 Ενδεκάτου, την ημέρα που ο Άρης παίζει με την ΑΕΚ στο ποδόσφαιρο είναι αυτό, 6 παρατέταρτο, το εν λόγω μάτς. Και 9η αγωνιστική Ρέθυμνο Άρης, Σάββατο 30 Νοεμβρίου, 4 και 4. Το πρόγραμμα του μπασκετικού Άρη μέχρι την 9η αγωνιστική, φουλ του Σαββάτου είναι με εξαίρεση την 8η αγωνιστική που ο Άρης παίζει Κυριακή, επαναλαμβάνω, με το Περιστέρι 6 παρατέταρτο στον Ιγκάλης Χολ. Μόνο σε μια περίπτωση πέφτει μαζί με την μπάλα. Ναι, σε αυτό ο Άρης Περιστέρι. Που είναι η ίδια μέρα ο Άρης παίζει στο ΆΚΑ με την ΑΕΚ. Καλησπέρα στον Πάρη Τσελεπίδη. Λοιπόν. Τσελεπάρη. Εύκολα. Ναι. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά το πρόγραμμα του μπάσκετ. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Νομίζω ότι από αύριο που θα έχουμε λίγο αύριο και τον Αντώνη τον Γκάτζη να μας βάλει λίγο στο κλίμα του Σαββατιάτικου αγώνα με τον Ιωνικό.
που είναι πολύ σημαντικό παιχνίδι από βαθμολογική απόψη για τον Άρη. Και για το κλίμα, βέβαια, που κρατήσει την ομάδα και δεν είναι καλό το τελευταίο διάστημα μετά και από την ήττα από τη Λάρισα το περασμένο Σαββατοκύριακο, που αυτή ήταν που εκνεύρισε νομίζω πολύ περισσότερο ακόμα και από την ήττα που γνώρισες στο Ιβανόβιο πριν δύο εβδομάδες, και έχει ανάγκη του βαθμού σου. Άρχισε, όχι ότι είναι πολύ χαμηλά σε βαθμολογία, απλά τουλάχιστον τώρα τα μάθει στην έδρα του και με ομάδες όπως ο Ιωνικός, που δεν θέλω να τον υποτιμήσω. Εντάξει, είναι καλή ομάδα, το έδειξε κιόλας. Πολύ καλή ομάδα είναι, όχι απλά καλή ομάδα. Μαυροκεφαλίδη τώρα, Χαλαμπόπουλο κτλ. Τα μάτια στην έδρα σου, τέτοια παιχνίδια στην έδρα σου, όποιος και είναι ο βαθμός δυσκολίας, εντάξει, δεν μιλάμε τώρα παίξαμε τον Παναθηναϊκό, πρέπει να τα παίρνεις. Και γι' αυτό είναι πολύ σημαντική η παρουσία του κόσμου στο μάτι του Σαββάτου, από τη στιγμή που δεν υπάρχει και δραστηριότητα στο ποδόσφαιρο εντός έδρας, γιατί υπάρχει το μάτι της Κυριακής. Είδατε πώς μπορεί να βοηθήσει το Παλέ σε ένα μάτι όπως με τον ΠΑΟΚ στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος. Δεν λέω να είναι γεμάτο πάλι το Παλέ όπως τότε, είναι δύσκολο, okay, το καταλαβαίνω. Αλλά μια τεσσάρα μα έχει, θα είναι πάρα πολύ καλά και για οικονομικούς λόγους. Γιατί έχει πολλά ανοιχτά μέτωπα ο Άρης στο οικονομικό κομμάτι στο μπάσκετ. Αρκετά είναι η αλήθεια. Και προκειμένου να στηρίξει ο κόσμος την ομάδα και να πάρει τους τρεις βαθμούς. Τους τρεις βαθμούς, τους δύο βαθμούς. Να πάρει και τέσσερις. Ναι, τώρα ως φίλο αγώνα κόντρα στον Ελληνικό. Τι αφιέρωμα στην Μπαρτσελόνα έχουν συνδέσει. Τι γίνεται όλη την ώρα με τα μαζί Μπαρτσελόνα. Νομίζω είναι Μπαρτσελόνα TV. Μπαρτσελόνα TV. Earth Sports. Πολύ ωραία αυτή η ζακέτα. Η ζακέτα. Σαν του Άρη δεν είναι. Τη Μπάρτσα. Από κάποιον πρέπει να ψηλήσουμε τη ζακέτα αυτή, δεν γίνεται. Θα τη βγάλει τέτοια στην Μπουτίκ. Να σε βγάλει, άντε, τι γίνεται. Σε Βίγια Μπαρτσελόνα 05. 05. Από πέρσι είναι αυτό. Νομίζω ότι είναι από πέρσι. Ναι. Η φανέλα είναι περσινή, μη σου πω και προπέρσι είναι. Και το μαλλί η ζακέτα. Και το μαλλί του Μέση είναι προπέρσι, νομίζω. Όχι μόνο. Το μαλλί. Όχι μόνο η ζακέτα και το μαλλί του Μέση. Μάλιστα. Λοιπόν. Αυτά. Ωραία. Στην Αλντοσίβη ο Όγιος. Ποιος? Αλντοσίβη. Τι είναι αυτό? Ομάδα προφανώς, όχι σούπερ μάρκετ. Η Αλντοσίβη ανακοίνωσε το όνομα του Γκέρμο Όγιος για την ανάλυση τεχνικής ηγεσίας. Ο 56χρονος τεχνικός ανέλαβε τις τύχες της ομάδας της πρώτης κατηγορίας του Αργεντίνικου πρωταθλήματος, στην προσπάθεια που κάνει για την επιβίωσή της στις χαμηλές θέσεις του πρωταθλήματος. Έχετε την ίδια πρόταση δύο φορές του πρωταθλήματος. Η Βάρδια από εκεί μπορεί να το διορθώσει. Η καριέρα του έμπειρου τεχνικού μεταξύ άλλων περιλαμβάνει τις παρακάτω ομάδες. Μπαρτσελόνα Μπέ, ναι, οκ. Okay. Ατρόμητο Παζιάννενα, Πασεραϊκό Ανόρθωση, Μπολιβάρ, Όνσε Κάλντας, Ηρακλής, Ταγέρες, Τζάξονβιλ. Αυτή δεν τη θυμόμουν. Οριέντε Πετρολέρο, αυτή τη θυμόμουν. Εθνική Βολιβίας βεβαίως, Ουνιβερσιτάτ Ντε Τσίλε και Άτλας. Όχι, φίλε, από άπειρος που ήρθε στον Άρη, την έχει κάνει τη γύρα του. Από εδώ και από εκεί. Και στην Ελλάδα σε αρκετές ομάδες και στη Λατινική Αμερική. Εντάξει. Ο δεύτερος που ακούγεται πάντα μετά τον Κούπερα, τον Νοάρης, ξεμείνει από προπονητή. Το δεύτερο, αν πέφτει στο τραπέζι, φέρετε πίσω τον Όγιος. Να πάρω τα νερά μας εκδίκηση. Φέρετε τον πίσω. Είναι έτοιμος, βεβαίως. Είναι έτοιμος. Ο Σεμπαστιάν Αμπρέου, ένα ενδιαφέρον στατιστικό που βγήκε σήμερα από ένα ξένο site, βρίσκεται στην ελίτ των ενεργεία σκόρερ στο παγκόσμιο ποδόσφαιρο αυτή τη στιγμή και είναι στην 3η, 4η, 5η, 6η, στην 7η θέση του top 10 ο Σεμπαστιάν Αμπρέου με 411 γκολ από ό,τι βλέπω, για να δείτε τι πέσει περνούσε κάποτε τον Άρη και τους έτρωγε ο Χρήστανθος μέσα σε 3 μήνες. Λοιπόν, παίκτας. Ναι. Εσύ ναι. Αυτό το φάγατε μετά. Ποιον? Το Αμπρέου. Εμείς. Ναι. Μόνος του φαγώθηκε. Μόνος του φαγώθηκε. Ή πήρε και το θερμό που έπινε εκείνο το περίεργο. Γιατί τι έκανε και φαγώθηκε μόνος? Τι, έπινε το ίδιο ποτό με τον Τόνσο. Πες αλήθεια τώρα εδώ πέρα. Τι έγινε, γιατί δεν ήταν καλός? Μια χαρά ήταν, παιχτάρα. Γκολάρα, ξέρει. Και χάρισε και 70 χιλιάρικα. Και χάρισε 70 χιλιάρικα. Και αυτός χάρισε λεφτά. Αυτός τα χάρισε, δεν κατάλαβε τίποτα αυτός. Καλά, ανάγκη. Μια σπιταρόνα, φίλε, στο πανόραμα. Ανάλλη ωραία ιδέα. Ωραία ιστορία. Ο Αμπρέου, μια σπιταρόνα στο πανόραμα. Ο Μανιός ξέρει να σου την πει. Γιατί? Γιατί εκεί δίπλα έμενε. Ο Αλέξανδρος. Πανοραμίτης, μάλιστα. Νομίζω Πανοραμίτης είναι ο Αλέξανδρος, ναι. Άλλα δύσκολα παιδικά χρόνια. Χωρίς να είμαι βέβαιος αν είναι Πανοραμίτης ή όχι, αλλά ότι έμενε. Είχε κάνει ένα πάρτι κάποια στιγμή, νομίζω, κάτι αποφύτης από τη νομική, κάτι τέτοιο. Ναι. Δεν θυμάμαι ακριβώς τι είχε κάνει. Ο Μανιός. Ναι. Ο Αμπρέου δεν έχει αποφύτης από τη νομική. Ναι. Από άλλα πράγματα έχει αποφύτης. Ναι. Ποιος παίζει ακόμα μπάλα? Ναι, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Τώρα σε μια ομάδα τελευταία που ήταν, νομίζω, και παίξει προπονητής. Ωραία. Μια χαρά. Ωραίος τύπος. Να τον πάρουμε. Και ποια είναι η ιστορία? Ότι η σπιταρόνα που έκανε 8 χιλιάρικα το ενίκιο το μήνα.
Και είχε μέσα 8 χιλιάρικα. Ναι, τα οποία τα 2 τα πλήρωνε ο Άρης και τα 6 τα πλήρωνε αυτός. Είχε πολλά παιδιά αυτός, 4 είχε κάτι τέτοιο. Είχε κάτι διαστημικές πισίνες, κάτι άλλος. Αεροπλάνα μέσα, κάτι. Άλλος με πολυτέκνο. Μια τριόροφη μεζονέτα ήταν, φίλε. Τριόροφη μεζονέτα. Ναι. Όπου ο κάθε όροφος ήταν 300 τετραγωνικά, κάτι τέτοιο. Δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς. Αυτά τα πλήρωνε μόνος, δεν τα πλήρωνε ο Άρης. Σου είπα. 2 χιλιάρικα έδινε ο Άρης. Αυτό ήταν στο συμβόλαιό του. Ναι. Και 6 χιλιάρικα έδινε αυτός. Ναι. Τα έξτρα δεν τα έδινε αυτός. 8 χιλιάρικα το μήνα έκανε τότε. Μάλιστα. Το ενίκιο. Μάλιστα. Πανόραμα. Κάτσε το μου στέλνε. Πανόραμα μένει ο Ντουάρτε φέτος. 7,5 και ο Άρης τα 2,5 μου λέει ο άλλος. Εντάξει ρε. Εγώ είπα 2 με 8. Σίγουρα πρώην μέλος διοίκησης. Τι? Σίγουρα πρώην μέλος. Όχι. Α, πού το ξέρει τότε. Κολλητός του Κόντι. Τόσο εδώ. Ένας λέει πείτε στο είπα. Γελάκι αυτός. Ο Ντουάρτε ο οποίος μένει στο σπίτι που έμενε πέρυσι ο Ματέο Γκαρσία. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Πάνω στο εξωτικό πανόραμα. Ντροπή. Εξαιρετικό. Δώσαμε στον καλύτερό μας το σπίτι του καλύτερό μας παίκτη. Ναι. Στη χειρότερη φετινή μεταγραφή. Το οποίο του το νοικιάζει, θα σου πω στο διάλειμμα, ποια βασικά φίλοι, πολύ δικού μας ανθρώπου του το νοικιάζει. Φίλοι. Πολύ δικού μας ανθρώπου. Φίλοι, τι εννοούμε φίλοι. Φίλοι, φίλοι, απλή φίλοι, απλή φίλοι. Απλή. Φίλοι με ήττα. Φίλοι με ήττα, ναι. Χωρίς να υπάρξει. Φίλοι, φίλοι, φίλοι. Έτσι σε μια στιγμή αδυναμία. Όχι, σε τίποτα, ένα καμία στιγμή αδυναμία. Γιατί αυτές οι κατρακύλες υπήρχαν είναι, κάποτε. Δεν είναι ο Πασχάλης. Με φίλες μας. Δεν είναι ο Πασχάλης αυτός. Ποιος είναι ο Πασχάλης. Ο τραγουδιστής. Ήταν μια στιγμή αδυναμία, δεν θυμάστε. Ναι, είναι μια τέτοια στιγμή. Εσύ με φίλοι, δηλαδή δεν έχει ποτέ μια τέτοια στιγμή αδυναμία. Εσύ με μια φίλη. FM και ενώ γράφετε τα μηνύματά σας γιατί και, δίνουμε... και ρουφιανέψτε μου αν έχετε δει τον Νίκο με φίλες του να... 5 εισιτήρια για το Άρης Ιωνικός δίνουμε παιδιά. Πολλά δίνουμε σήμερα. Δεν σας βλέπω δηλαδή, δεν σας τραβάει καθόλου τον μπασκετάκι έτσι που κάποτε τις πέμπτες πηγαίνατε στο παλέ. Έχεις στείλει κανένας, ένας. Πες τους οι 5 πρώτοι. Οι 5 πρώτοι. Αυτοί που θα στείλουν τώρα θα πάνε στο κήπεδο. Άμα δίναμε για μπάλα δεν θα σας προλαβαίνουμε. 10 και 15 ευρώ έχει το εισιτήριο. Δηλαδή. Οι πρώτοι 5 που θα στείλετε ονοματεπώνυμο για το Άρης Ιωνικός τσιμπάτε και τα εισιτήρια για το μάτι του Σαββάτου. Εδώ το έχω μπροστά μου ανοιχτό. Αυτός ο πόλεμος δεν μπορεί να βάλει τραγούδι. Και σας περιμένω. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό το οποίο έγινε. Βέβαια δεν βοηθάει εμένα μετά. Στην επόμενη, εκπομπούλα. Όχι, που έχουμε. Τίποτα. Για το διοικητή σε ναυάγιο λογικά. Τίποτα, φίλε. Τίποτα. Δες πόσο χαμηλά βγείτε. Πολύ χαμηλά. Μας χαλά την εκπομπή, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Νομίζω να το δυναμώσω από κάπου. Στη δικιά μας την πλάτη τα κάνετε όλα. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα. Λίγο, λίγο. Κάτσε εδώ. Φτάνει δηλαδή. Ποδό, όχι. Ποδό, όχι. Ποδό, μάλιστα. Όχι. Ο Μανώλο Χιμένεθ πήγε στην Αλουάντα για τον κλειωμένη που ήθελε τον Μανώλο Χιμένεθ στον Άρη, από ό,τι βλέπω. Ναι. Λοιπόν, δεν θα έρθει τελικά. Ο Μανώλο. Αλλοιωμένη βαθμολογία, λέει η FIFA. Πού? Σήμερα στο σεμινάριο που έγινε για το ΒΑΡ τοποθετήθηκαν και κάποιες τις επίμαχες φάσεις των μέχρι τώρα αγώνων. Ναι. Και αυτή λέει το goal του Μπίσεβαρ λέει μπήκε στην γκρι ζώνη. Τώρα βέβαια στο site που το διαβάζω δεν ξέρω, θα πρέπει να έχουμε και μια πιο έγκυρη. Περίμενα να σου πω ότι να είναι. Ναι, ναι, πιο έγκυρη γιατί το site που διαβάζω. Ποια είναι η γκρι ζώνη. Η γκρι ζώνη ότι δεν μπορεί να υπάρχει, δεν μπορεί να υπάρχει ξεκάθαρη άποψη για το αν ας πούμε, ήταν η σωστή λάθος. Αφού είναι γκρι, στην γκρι ζώνη, γιατί πρέπει να δεχτούμε τη ζώνη τη δικιά σας. Φυσικά. Δεν έπρεπε να μετρήσει. Καθαρό πέναλτι στο Καραϊσκάκη. Εντάξει, αυτό ρε φίλε το ξέρουμε. Εκείνο ναι ήταν, χαίρομαι πολύ. Πέναλτι και τα λοιπά. ΑΕΚ ΠΑΟΚ. ΠΑΟΚ Ξάνθη. Μάλιστα. Πού στέλνουμε για το εισιτήριο. Για το εισιτήριο στέλνετε FM κενό, ονοματεπώνυμο, αποστολή στο 54526. Ο Βαγγέλης που έστειλε μήνυμα το τσίμπησε το πρώτο. Το τσίμπησε ο Βαγγέλης. Άλλα 4. Ωραία. Εντάξει, όσοι προλάβατε, το μόρις είδατε. Λοιπόν, στείλτε τα για να πάτε. Ναι. Εμείς δεν θα πάμε. Ναι, να δω τώρα. Θα θέλαμε να πάμε, αλλά δεν μπορούμε να πάμε. Πότα πλέον όμως ακούγεται. Όχι. Τίποτα. Λιώ, τίποτα. Μάλιστα. Όλα πάνω στην εκπομπούλα μας, τη δικιά μας τα έχετε κάνει. Όλα τα έχετε καταστρέψει. Α, δεν μπορεί να, δεν ξέρουν δηλαδή. Δεν μπορεί να πάρθει τέτοιο απόφαση. Εντάξει. Ναι, αυτό το πράγμα. Καλά. Του Άρη το πέναλτι δεν το είχε ο συνάδελφος. Όχι, όχι, όχι. Με τον Όφη. Δεν ήταν μάλλον τέτοιο. Δεν το είδε ο συνάδελφος. Σύμφωνα με οι πληροφορίες σταματήσαν εκεί του. Πληροφορίες σταματήσαν εκεί. Φυσικά. Ναι. Οι πληροφορίες σταματάνε που θέλω. Κάτσε, θα γράψω εγώ λοιπόν blog. Σύμφωνα με τις δικές μου πληροφορίες. Υπήρχε πέναλτι. Το είπαν εκεί πέρα. Αύριο το πρωί θα στείλει στην εφημερίδα. Πάει. Σήμερα το φάγαμε το απόγευμα. Πώς θα κάτσω σήμερα όλο εδώ. Με τον blog. Ολυμπιακός ανανέωσε τον Ποντένσε. Στα παπάκια μας. Στα παπάκια μας. Σωστό και αυτό. 25 εκατομμύρια ζητάει Ποντένσε. Ολυμπιακός για τον Ποντένσε. Πόσο? 25. Πολλά δεν είναι. Εντάξει. Τι. Πρέπει να πατήσω play όμως για να δώσει. Πάτησες play, αγόρι μου.
Κάτσε να πατήσω play λίγο εδώ, εδώ. Τι play, είναι, παιδιά, στην κομπούλα μας. Ναι, δηλαδή. Μια χαρά πάμε. Τι θα γίνει αυτό το πράγμα. Ναι. Σε όλα πάω, Τάρης, μπορείτε, ναι, μπορείτε να διαβάσετε και μια συνέντευξη του Νικολά την κοινή. Του Νικολά, χρήσα να την κοινή. Στην επίσημη ιστοσελίδα της Λίγκας. Νικολά συνοπέτησα. Νικολά, για τον πανηγυρισμό του μιλάει. Τώρα λίγο παραπάνω. Λίγο πιο δυνατά πήγε τώρα. Πρέπει να σου πω κάτι. Αυτό που έκανες, που συνδέεται, να το κουνήσεις λίγο. Εκεί. Κατάλαβα, άντε. Κάνε λίγο. Κούνα το αυτό. Πού είναι το βίσμα του. Αυτό είναι το θέμα μας. Φτιάξτε τα λίγο. Ή από εδώ, άμα δεν παίξει τίποτα. Φτιάξτε τα λίγο. Τα φτιάξουμε όλα. Μπράβο. Όλα τα στρώσουμε, ρε φίλε. Σιγά σιγά, εντάξει. Γραμμές δεν άνοιξες, μπλοκάρεις τον κόσμο. Σήμερα δεν ανοίγω γραμμές. Μπλοκάρεις τον κόσμο, θες να λύσεις. Γραμμές μετά το διπλό στην. Τέτοια. Μετά το διπλό στην ξανά. Αύριο, ρε φίλε, να τους βγάλουμε τώρα. Εντάξει, λίγο να τα πούμε. Τι? Δεν γίνεται. Αύριο μην ξεχνάτε, εντάξει. Ωραία, αύριο 5.30-6.30 θα ανοίξω γραμμές. Γιατί είναι σε εξέλιξη, 5.30-6.30 θα κάνουμε το pre-gamer. 6.30 θα ανοίξουμε τις γραμμές. Λοιπόν, μην ξεχνάτε, αύριο στην εκπομπή θα δώσουμε και τα μπλουζάκια. Βεβαίως. Δύο Ιντέγε, δύο την κοινή. Βεβαίως. Πανηγυρικά, τις shirts, έτσι. Υπάρχουν τα σχετικά posts. Δεν πρέπει να τα ξανανοίξεις, να τα ξαναβάλεις σήμερα. Στο Facebook το λαμπαουτάρι είναι τοποθετημένο στην κορυφή. Πάνω. Ξανά, ξανά. Στο, μπαίνει, Insta, στο Insta, ξανά. Όποιος μπαίνει το βλέπει πρώτο. Στα headphones το έχεις. Ναι. Εντάξει. Και στο Instagram υπάρχει το ζητικό post. Γράφει το ονοματεπώνυμό σας και μπαίνει στην κλήρωση που θα κάνουμε αύριο. Θα δώσουμε δύο και δύο. Ναι. Δύο Ιντέγε, δύο την κοινή της ΕΣ. Προφορά στα Μπομάνια, επίσημος χορηγός, επίσημος συνεργάτης της ΠΑΕΑΡΙΣ. Εντάξει. Θα πάμε να τα πάρουμε από. Όχι, αύριο πάμε να τα προμηθευτούν. Και από Δευτέρα θα ενημερωθείτε. Σε τι θυσιαστικά. Τον τρόπο με τον οποίο θα τα παραλάβετε. Να είναι χαλασμένο το τραγούδι. Δεν δοκίμασες άλλο. Δεν δοκίμασες άλλο. Δεν υπάρχει αυτή η περίπτωση. Υπάρχει, αλλά. Βάλε λίγο, βάλε λίγο. Βάλε ένα οποιοδήποτε. Αν είναι, είναι χαλασμένο. Αυτό. Θα είσαι μεγάλο. 1979 τραγούδι, ρε φίλε, βάλες. Τίποτα, όχι. Λοιπόν. Μάλιστα. Πάτε play όμω. Πάτσε. Λοιπόν, είπαμε λοιπόν για το, και για το μπάσκετ. Ξεκινάει το βόλεϊ, Νίκο. Πότε, Χρήστανθε? Το Σάββατο. Μπράβο, 7 η ώρα είναι το βόλεϊ του ανδρών, των ανδρών. Και 8 η ώρα στην Πηλαία είναι το βόλεϊ γυναικών. Η τεράστια δηλαδή ομάδα αυτή που έχει φτιάξει ο κύριος Ζετζεπέρης, ο κύριος Γιαννάκης, με όλες αυτές τις καλονές, ξεκινούν την προσπάθειά τους το Σάββατο το βράδυ. Και δεν θα ξαναφέρουν τον Αναστασιάδη. Να πούμε καλή επιτυχία και στα δύο αυτά τμήματα. Και στο ανδρικό βόλεϊ και στο γυναικείο βόλεϊ που ξεκινάνε την προσπάθειά τους. Κάτσε μου στείλανε ακριβώς και την ομάδα που παίζει το ανδρικό βόλεϊ. Μισό λεπτό να το βρω. Λοιπόν, μισό να το βρήκα. Άρης πήγα στους Πολύχνες. Στη Μίκρα, 7 η ώρα το Σάββατο. Μάλιστα. Έτσι. Όσοι μπορείτε. Αν και έχει και τον μπάσκετ τώρα το Σάββατο, είναι λίγο δύσκολο. Γιατί είναι δύσκολο, 7 η ώρα είναι το μάτς. Εντάξει. 3 παρατέταρτο είναι το μπάσκετ. 4 παρατέταρτο το μπάσκετ. Καλά, ρε φίλε. Εντάξει. Άμα δεν προλαβαίνει, του πάτε στο γυναικείο. Ναι. Στην Πηλαία. Να μπορεί να πάτε σε εκείνο μετά. Ναι. Εντάξει, άλλο μπορεί να πάει μόνο σε ένα γήπεδο, ρε Χρήστανθε. Τι. Μπορεί να έχει τη δυνατότητα να πάει μόνο. Μπορεί να μην αλλάζει μηνύματα με κορίτσια την ώρα τη εκπομπή. Βολεϊμπολίστριε. Βολεϊμπολίστριε. Πού να τι φτάσω αυτέ. Σωστό και αυτό. Τρελώσει. Τίποτα, τότε για rebound. Τίποτα. Βολεϊμπολίστρια rebound. Όχι, για το λόγο ύψου, τι να κάνω. Εγώ δεν φτάνω πάνω το τέρμα του φιλέ. Μπορεί να το φτάσω εκεί. Ποιο? Πάνω και πέρα πάνω του φιλέ. Μάλιστα. Εντάξει, φίλε, ό,τι πεις. Λοιπόν, βλέπω έχει ναι. στείλει και ο Γιώργος, ο Μαζαράκης, το τσίμπησες. Και όμως το βρήκα, φίλε. Μπράβο. Και ο Παναγιώτης, άλλα δύο παιδιά. Γράφει το ονοματεπώνυμό και το στέλνει στο 54526, αλλά δύο εισιτήρια για το Άρης Ιωνικός. Σάββατο 4 παρατέταρτο στο Νικ Γκάλης Χολ. Το ψάχνουν τόση ώρα οι χολύπτες και το βρήκα εγώ, φίλε. Όχι τώρα, ρε. Μη βιαστούμε σε μια στιγμή. Το βρήκα εγώ. Να γνωρίσουμε τη ζωή. Ελάτε να σας διδάξω. Την αγάπη να δούμε αν θες. Πώς το βρήκα? Βλέπω την κονσόλα, φίλε. Όλα τα κουμπάκια ανάβανε σε ένα συγκεκριμένο κομμάτι. Στο πάνω. Και το μόνο κουμπάκι που άναβε κάτω ήταν αυτό. Άρα. Νομίζω ότι αυτά. Τι? Τι άλλο? 25 είναι, φίλε, έχεις ακόμα. Τι άλλο έχεις? Τι έχεις να προσφέρεις άλλο, ειδησιογραφικά? Ειδησιογραφικά, είπαμε αύριο, θα είναι στην ουσία τελευταία προπόνηση. Ναι. Και ο Γιάννης ο Ιακωβίδης, άλλο ένα.
Τι άλλο ένα. Για τον μπάσκετ. Α. Για να δούμε ποιο θα το προλάβει να δει. Α, εισιτήριο. Εισιτήριο, ναι. Ωραία. Αύριο θα είναι το πρωί στην ουσία τελευταία προπόνηση. Σάββατο, ίσω ένα χαλάρωμα θα γίνει. Και θα δούμε και αύριο ποιε θα είναι και τελικέ δοκιμέ όσον αφορά την 11η ετοιμάζει με την Ξάνθη. Η Ξάνθη που προχθέ έκανε προπόνηση παρουσία κόσμου. Δηλαδή. Εγώ. Δεν γίνονται αυτά πραγματικά, ρε φίλε. Κάνω αυτή τη δουλειά περίπου 10 χρόνια. Δεν γίνεται αυτό. Κόσμο σε προπόνηση τη Ξάνθη, δεν θυμάμαι. 23 χρόνια είναι πρώτη φορά που συμβαίνει. Ναι, πρέπει να είναι και εντελώς τυχαία, συμπτωματικά. Είχε παρουσία κόσμου κιόλας και ανέβασε τη Ξάνθη και στο Instagram κιόλας βίντεο από 10-15 άτομα που ήταν. Έχουν διαρκεία, φαντάζομαι όλοι αυτοί. Καλά, εντάξει. Γιατί εισιτήρια δεν θα βγουν στα εκδοτήρια. Μόνο τα διαρκεία. Προλαβαίνω να βγάλουν διαρκεία στην Ξάνθη. Έχω βγάλει ήδη. Βγάλει ιδέα. Εγώ και άλλοι 400 φίλοι μου. Μάλιστα. Συπες ότι δεν δικαιούμαι να βλέπω την ομάδα της πόλης. Και η Θεοδώρα Σαρίδου. Έλα ρε Θεοδώρα. Λοιπόν, αυτή είναι πέντε, το κλειδώνω. Ναι. Βαγγέλης Γεωργίου. Ναι. Γιώργος Μαζαράκης. Μαζαράκης. Το διαιτή πώς το λέγανε. Μαζαράκης. Μαζαράκης. Μαζαράκος. Μαζαράκος. Φίλος σου. Ναι. Παναγιώτης Χουμκοσλής. Πώς. Χουμκοσλής. Χουμκοσλής, ναι. Γιάννης Ιακωβίδης. Ιακωβίδης. Και Θεοδώρα Σαρίδου. Εσείς οι πέντε παίρνετε εισιτήρια για το Άρης Ιωνικός Σάββατο 4 παρατέταρτο στο Νικ Γκάλης Χολ. Θα ενημερωθείτε αύριο από τη γλυκιά μας Μαριλής ή τη γλυκιά μας Τζέσικα, όπως τα λέγει ο Γιώργος Αγόρας, για τον τρόπο με τον οποίο θα προμηθευτείτε, θα παραλάβετε τα εισιτήρια σας. Τι θα γίνει. Θεοδώρα. Με το πάνω κάτω. Που μάλλον σε φωνάζουν Δώρα ή σε λίγο πιο extreme κατάσταση Δώρα. Έχεις καμία σχέση με τον παλιό παράγοντα το Σαρίδι που ήταν με Νίκο Τσαρούχα, φίλος μου, προ-20 αιτίας. Κυρνίκος. Μαζί με τον Κυρνίκο ήτανε. Τον έβλεπα στη Β' Γ' Εθνική, τον έχασα τώρα, επειδή πήγαμε εμείς αλλού στα δημοσιογραφικά. Γάμα και Β' Εθνική τον έβλεπα εκεί με τους βετεράνους. Μαζί με Καπερνέκα ήτανε. Με χάσει... Άγγελο Σπυρίδων. Έχουμε χάσει πολύ κόσμο τώρα που πήγαμε πάνω γενικότερα. Τι? Έχουμε χάσει πολύ κόσμο τώρα που πήγαμε πάνω. Θα ξανακατεύω κάτω στον Πισανίδη. Πιο Σουήτα. Κάτω σου λέω, πιο κάτω. Τι? Κάτω στην 7 που ήμασταν. Στην 7 έχασε εσύ διάφορα κορίτσια που έρχονταν. Καλά, ναι, εκατοντάδες. Κάτι κάθε φορά βλέπαμε και άλλοι που με άλλη ερχόσου, με άλλη έφευγες. Που ξαπλώνεις που κοιμάσαι. Μπράβο Νίκο! Με αυτό θα κλείσει η εκπομπή. Οι επιλογές σου είναι πολύ καλές τελευταία. Δεν έχεις δει το βίντεο. Ποιο? Αφορμή πήγα από ένα βίντεο που έχει κυκλοφορήσει. Ναι. Από μια προπόνηση της Κοπενχάγης στο γυμναστήριο, που πέσει Κοπενχάγης, ακούνε αυτό το τραγούδι. Τους τα έχουν βάλει τώρα εκεί πέρα ο Ζέκα. Ο Ζέκα, ο Σωτηρίου, ο άλλος ο πρώην στόπερ του ΠΑΟΚ, πώς το λένε, Παπαγιανόπουλος. Ναι. Αυτή τα βάζουν. Παπουτσογιανόπουλος. Πώς το λένε τώρα, τέλος πάντων. Τι. Και ακούνε στην Κοπεχάγη για αυτό το τραγούδι συγκεκριμένα. Γιατί να μην τα ακούνε. Αλλά δεν χρειάζεται να τα ακούσουμε και εμείς τώρα, νομίζω φτάνει, εντάξει. Καλά, εγώ το έκανα γνωστό αυτό. Το ξέρεις ότι το έχω αναδείξει εγώ το τραγούδι. Πρέπει η Φέη να με πάρει τηλέφωνο. Και να μου ανοίξει ένα μπουκάλι για την πάρτι μου στο μαγαζί που τραγουδάει. Τι θέλω και τα ανοίγω το ρημάδι με σένα. Αλήθεια να το πει. Πώς λέγεται ο στιχουργός. Αργύρης. Αγγέλου. Αράπης. Αράπης. Αλλιώς σπίτι μη γυρίζετε. Το βάλαμε με τον Ολυμπιακό αυτό. Είναι πιασέ. Δεν πιασέ. Να βάλουμε άλλο. Άλλο χτύπημα στην πρώτη. Όντως ρε φίλε. Άλλα βάλουμε. Απαντήσεις. Λάδος σου κου. Λάθος. Τα πηγάδια της αναγέννησης. Λοιπόν, αύριο πάλι. Αύριο πάλι τελευταία εκπομπή. Game, πιο αγωνιστικά. Το πρωί θα σε βγάλουμε και στην Τρόικα. Γιατί? Να μας δώσεις. Τι ώρα έχει προπόνηση. Δεν θα έχει τελειώσει προπόνηση. Δεν θα έχει τελειώσει. Τι ώρα τελειώνει. Όχι, τι ώρα με βγάλεις. Τι ώρα τελειώνει προπόνηση. Τι ώρα θα με βγάλεις. Ό,τι ώρα τελειώσει προπόνηση. Καλά, δεν θα είμαι και εκεί. Έλα, λίγο γρήγορα αύριο. Να με πάρετε τηλέφωνο, μου πείτε τα νέα. Ναι, ναι. Πες μου γρήγορα γιατί έχω να ακούσει το ραδιόφωνο. Γιατί έχω να ακούσει το ραδιόφωνο. Έτσι θα κάνουμε το Χριστάκο μια μέρα όταν θα παίξει.
Θα τώρα τηλέφωνο ξανά κουέλα, τι είχαμε τίποτα. Νομίζω προπόνηση. Γεια σα, κύριε Νίκο. Ακόμα νέα προπόνηση θα κάνει τότε. Διευθυντή θα είσαι τότε. Διευθυντή. Στον όμιλο που θα έχω. Θα είμαι. Σε 15 θα είμαι τσέρμαν. Σε 15 χρόνια θα είμαι 44. Διευθυντή θα είσαι. Εγώ θα είμαι τσέρμαν. Τσέρμαν. Τσέο. Τσέο με τώρα. Ακού τσέο. Μου θέλει να γίνει και δήμαρχο. Τσέο. Τσέο. Βέβαια στην μετάφραση, άμα το βάλει, το C είναι chief. Κάνει. Εντάξει, περισσότερο και το προφέρω CEO, okay, αλλά το C είναι. Παιδί μου... Μα δεν είναι τσέο. Ναι, είναι, γι' αυτό το λέει τσέο. Είναι CEO. Επειδή είναι chief, το βάζει το λέει τσέο. I am chief. Ωραία, αύριο. She is not. 2 παρά 20 βγάλετε. 2 παρά 20 2 παρά 4 Και θα σε ρωτήσουμε αυτό. Ποιο. Α. Σίγουρα. Καλό τα καλό. Ωραία. Αύριο θα έχουμε και Νίκο Παπαδόπουλο. Ευχαριστούμε πολύ. Οι 5 είπαμε που κερδίσανε. Βεβαίως τους είπαμε, θα ενημερωθούμε. Ευχαριστούμε τα Alter Ego. Alter Ego. 25 Μαρτίου, 12 στην Ευκαρπία, Πασαλίδη, 85 στην Καλαμαριά, Παύλου Μελά, 36 στο κέντρο. Τρία καταστήματα και διαδικτυακά. alterengofashion.gr. Το κάνω και μια εφαρμογή. Βάλτε το κουστούμι να πάτε στα μπουζούκια. Αναγκαστικά. Βάλτε το κουστούμι να πάτε στο γάμο στην Ξάνθη την Κυριακή. Βάφτισε εγώ. Βάφτισε, ωραία. Σακάλια, παπούτσια, κάλτσες, ζώνες και πολλά άλλα που θα τα βρείτε στα Alter Ego. Γιαννόπουλο Σέρβις 24 ώρες 24 ώρες, το κινητό συνεργείο του Γιαννόπουλου έρχεται και σας βάζει μπρος με ένα τηλεφωνάκι στο 2310-751-933 και φυσικά φτύκα, σπλακά και είδη γηγενής Απόλλωνος 37-39 κάτω τούμπα πάνω τον κήπο του καλού. Ο φτύκας τηλέφωνο 2310-905-503. Τελείωσες. Τελείωσα. Άντε, γεια σου. Γεια σας.